είχε πάγκους αριστερά-δεξιά στο δρόμο και είχε παντού ρούμι, spiced, δηλαδή παίρνανε μεγάλες νταμιτζάνες, βάζανε ρούμι από στα κτίρια που αγοράζανε Μπαχάρια. και βάζανε μπαχάρια και ζάχαρη και είχαν τα δικά τους spiced γιατί το έχουν στην κουλτούρα. Κοτόπουλα, τζέρκ, φαγητά αριστερά-δεξιά, χοροί, μουσικές, χαμός, άπειρος κόσμος. Και όσο μίλαγες, και δηλαδή θες ένα ρούμι, ναι, $1. Θέλεις ένα κοτόπουλο, άλλο $1. Θέλεις την αδέρφη μου. Ήταν λίγο έτσι. $2. Ήταν λίγο έτσι. Την άλλη μέρα, καμία σχέση. Let it roll. Γεια σας και καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά εδώ στο Κελάρι. Ξέρω κάναμε μια μικρή κοιλιά, αλλά μεσολάβησαν αρκετές εκθέσεις κρασιού και ένα Athens Bar Show, όπου αρκετοί προσπαθούν ακόμα να ανακάμψουν, αλλά είμαστε εδώ. Είμαι η Σοφία Τσίκου και ήρθε η ώρα επιτέλους να εγκαινιάσουμε το νέο μας πλατό για να το δείτε. Φυσικά στην παρέα μας είναι η Master Zen όπως πάντα και ήρθε η ώρα να περάσουμε και σε μια άλλη κατηγορία. Όπως σας έχω πει, σαν Κελάρι δεν μπορείς να βρεις μόνο κρασί, βρίσκεις και άλλα πράγματα. Όπως για παράδειγμα, θα βρούμε στο σημερινό επεισόδιο λίγο ρούμι. Μαζί μου είναι δύο άνθρωποι που τους θαυμάζω πάρα πολύ, τον καθένα για διαφορετικούς λόγους. Ο ένας έχω τη χαρά να τον αποκαλώ φίλο μου εδώ και αρκετά χρόνια και ο άλλος ελπίζω να γίνει φίλος μου μετά το σημερινό επεισόδιο. Μαζί μου είναι οι κύριοι Θάνος Προυναρούς και Κωνσταντίνος Βασιλακόπουλος. Καλώς ήρθατε. Σοφία, καλώς σε βρίσκουμε. Καλώς σε βρίσκαμε. Είμαστε απερίγραπτα χαρούμενοι που είμαστε μαζί σας σήμερα. Πόσα κάτω έχουμε κάνει. Έλα, πολύ Πρώτα απ' όλα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί πετάξαμε έξω τους ανθρώπους του κρασιού και πήγαμε στο ισχύει. σπίτι του Ρουμιού. Είστε οι πρώτοι που έρχονται που θα μιλήσουμε για αποστάγματα και θα φύγουμε λίγο από το κρασί. Τέλεια. Άρα θα έχει upgrade η εκπομπή. Το πρόβλημα είναι ότι ξεκινάς με ρούμι, οπότε μετά έχει μόνο κάτω. Ο κόσμος αυτός μόνο να βελτιωθεί μπορεί. Λοιπόν, νομίζω ότι θα είναι και το τελευταίο επεισόδιο. Γενικά, έτσι όπως πάει. Μάλλον δεν το σκέφτηκα πολύ καλά που ήρθατε. Συγγνώμη, ποιος να φωνάξει, ο ανθρώπους του τζιν, Ένας ήτανε και τώρα δεν είναι. του κονιάκ. Κονιάκ δεν έχουμε στη Είναι χώρα. πολύ. Πείτε μου Το λίγο. βρήκα. Τους ανθρώπους της βότκα. Τους ανθρώπους της βότκα. Πιούμε λίγο βότκα. Από πότε γνωρίζεστε εσείς οι δύο και πώς γνωριστήκατε πρώτη φορά? Εγώ γνώρισα το Θάνο. Ο Θάνος υπήρχε πριν από μένα στα μπαρ, οπότε αυτή είναι η εξέλιξη φυσική. Ο Θάνος, σαν ιδιοκτήτης του Μπαμπαοράμ, που είναι ένα από τα πιο σπουδαία μπαρ που έχει η χώρα και όχι γιατί είναι σε μια λίστα, αλλά γιατί ο πρωτοπόρος είναι αυτός που ανοίγει δρόμο και το Μπάμπα ήταν πρωτοπόρος σε πολλά πράγματα Το και Μάρτιο του άνοιξε 2009, σωστά? Πολύ σωστά, ναι. Άνοιξε έναν πολύ μεγάλο δρόμο για πάρα πολλά μαγαζιά, πάρα πολλούς ανθρώπους, πάρα πολλά παιδιά. Και ένα πάρα πολύ βασικό που έχει κάνει είναι ότι προσπαθούσε και προσπαθεί ακόμα να είναι επάγγελμα. Δεν το κάνουν πολύ. Και ακόμα δεν είναι επάγγελμα, είναι κλάδος. Τι εννοείς με αυτό, αν μπορείς να μου το αναλύσεις λίγο παραπάνω? Δεν είναι το bartending επάγγελμα. Στη χώρα είναι κλάδος. Δεν είναι μια κανονική δουλειά, δυστυχώς. Υπάρχουν φωτεινές εξαιρέσεις σε αυτό. Αλλά το bartending δεν είναι δυστυχώς ένα κανονικό επάγγελμα. Δεν αμείβεται όπως θα έπρεπε, σε ένα γενικό πλαίσιο. Έτσι, αν κάνω λάθος ή διαφωνείς, με χαρά. Δεν το βάζεις στο κοινωνικό που μας λέγανε οι γονείς μας τι θα γίνεις. Καλά, γκαθόνι, υπάρχει, θα γίνεις. εννοείται ότι υπάρχει ακόμα και δεν είναι καθόλου παράλογο. Απλά εμείς δεν το πολύ βλέπουμε γιατί κρίνουμε με άξονα τον περίγυρό μας, τα μπαρ μας, τις παρέες μας, μέσα στο χώρο παρέες και την άποψη που έχουν οι δικοί μας άνθρωποι που καλώς ή κακώς ξέρουν πόσο δουλεύουμε, ξέρουμε το μεράκι που έχουμε, ξέρουν ότι έχουμε αφιερώσει πάρα πολλές ώρες, χρόνια, μέρες για αυτή τη δουλειά. Έρωτες. Έχουμε χαλάσει πολλά πράγματα για αυτές τις δουλειές. Οπότε το καταλαβαίνουν εμπειρικά, αλλά κοινωνικά η περιραίουσα σκέψη δεν είναι ότι είναι μια κανονική δουλειά ακόμα. Δουλεύεις στο μπαρ, κάτι κακό είναι. Να πω μια πολύ σύντομη και πολύ πρόσφατη ιστορία. Έρχεται προχθές στο καινούριο μας project στο κέντρο, το ΣΟΑ. Έρχεται λοιπόν μια κυρία γύρω στα 55-60, κοντά στην ηλικία της μητέρας μου δηλαδή.
Και μου λέει. Και Και μου λέει, να σου πω. Μου λέει καλησπέρα σα, ευγενέστε, μου λέει καλησπέρα, λέω καλησπέρα. Μου λέει να σα πω πώ λέγεται το μαγαζί. Τη λέω το μαγαζί λέγεται Subject of Athens και επειδή κοιτάζε την ταμπέλα, τη είπα το SOA είναι το ακρόνιμο. Και μου λέει το ακρόνιμο, βλέπω, μου λέει ότι έχετε πολύ εκπαιδευμένο λεξιλόγιο. Τη λέω, ναι, τη λέω, με βλέπετε έτσι μπάρμαν, ξέρω και γραφή και ανάγνωση. Γιατί έκανα προετοιμασία εκείνη την ώρα, λίγο κάτω έστεινα. Τη λέω, ναι, ξέρω και γραφή και ανάγνωση απ' όλα. Μου λέει, ναι, αλλά παραξέρετε για τη δουλειά σα. Και τη λέω. Την χάνει τώρα η μητέρα μου να είναι εκπαιδευτικός. Οπότε ξέρεις, το έκοψα κι εγώ εκεί, δεν το πήγα άλλο. Και περίεργος για μένα. Αλλά ναι, δηλαδή ακόμα είναι αυτή η σκέψη του κόσμου. Δεν είναι ότι έχει αλλάξει σε γενικές γραμμές. Και δεν είναι και παράλογο, έτσι. Ο μεγάλος εργοδότης στην εστίαση παραμένει το μπουζούκι. Να σου βάλω μία άνω τελεία. Να βάλω στους τελεστές. Γιατί το ήξερα ότι πρέπει να σε κρατάω λίγο εσένα τώρα που ήρθες εδώ. Αλλά θα ήθελα πρώτα να πούμε. Ναι. Ο Θάνος έχει το πραγματικά ένα από τα μεγαλύτερα μπαρ της Αθήνας, το Baba Oram, και απέναντι ακριβώς είναι και το In Love Again, ναι, που έχετε κάνει μια πάρα πολύ ωραία δουλειά εκεί. Θα ήθελα να μας πεις και για τον κόσμο που μας βλέπει, τι ακριβώς σημαίνει το Baba Oram. Τι σημαίνει για εμένα, εννοείς? Και οι δύο έννοιες που Και κατάλαβες. ετυμολογικά. Ναι. Baba Oram είναι το γλύκισμα, ο μπαμπάς με ρούμι. Και μια που είναι ένα ρούμι μπαρ, σκέφτηκα ότι είναι ένα πολύ ωραίο όνομα. Οι μπαμπάδες που λέμε εμείς με την κρέμα σαν γη μέσα. Αυτό είναι. Αυτό είναι στα γαλλικά αυτό το όνομα, Baba Oram ή Baba Oram, όπως το γράφουμε κιόλας. Και είναι το γλύκισμα που οι Γάλλοι το λένε Baba O, που σημαίνει με. Είναι μια ζύμη, το οποίο είναι βουτυγμένο στο ρούμι, σε ρούμι, με έξτρα μπαχάρια, κανέλες, κρέμες κτλ. Και απέναντι στον In Love Μπορείτε Again. να το φάτε στο In Love Again. Τέλεια. Εννοείται, έχω φάει αρκετά γλυκά από εκεί και μου αρέσει πάρα πολύ. Τέλεια. Φαίνεται. Από τι. Είσαι γλυκύτατη. Τόσο σαν. Θεέ μου, ευχαριστώ. Λίγο. Και ο Κωνσταντίνος στο Abstract Multiverse του Παγκράτη και πλέον άνοιξε και το Subject of Athens, όπως είπες. Πολύ πρόσφατα. Έχετε 5 μέρες. Έχουμε ναι, μια εβδομάδα, καλά, τυπικά. Καλές δουλειές. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Οπότε, Δεν είχαμε αρκετά δουλειές. εσύ έχεις γνωρίσει το Θάνο γιατί ήταν πριν από Ο σένα Θάνος, πάρα λοιπόν, πολλά για να χρόνια. επανέλθουμε και να απαντήσουμε ποτέ, είναι ότι ο Θάνο, εγώ γνώρισα το Θάνο πηγαίνοντας στον Baba Oram, όπως όλοι οι νέοι barmen πηγαίνουν στον Baba Oram ακόμα. Και ειδικά εκείνα τα χρόνια ήταν το Πάνθεον, ήταν σαν το Πάνθεον. Οι barmen Εξακολουθεί να είναι, γιατί βραβευτήκατε τώρα πάλι, είστε στο νούμερο 17 των 50 Best Bars. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Εντάξει, για μένα, όχι ότι μειώνω τη λίστα, απλά δεν χρειάζεται αυτό. Μαγαζιά, μπάρ σαν τον Μπάμπα δεν χρειάζονται μια λίστα. Αλλά ναι. Και ξέρεις, πάντα ήταν. Όλοι θέλαν να δουλέψουν στον Μπάμπα. Πάντα υπήρχε αυτό. Όποιον μπάρμαν και να ρωτήσεις, θα σου πει, ειδικά της δικιάς μου γενιάς και πιο πριν, θα σου πει ότι που θα ήθελες να δουλέψεις. Εσύ δεν πέρασες από εκεί, πέρασες. Γιατί δεν τον πήρες? Δεν έτυχε ποτέ επίσης, δεν το συζητήσαμε κιόλας. Εντάξει, εγώ καθόμουν χρόνια στα μαγαζιά που ήμουν, δεν άλλαζα κάθε εξάμηνο. Οπότε δεν είχα ποτέ φύγει από μαγαζί να μείνω χωρίς. Πάντα ήμουνα κάπου για χρόνια. Οπότε μετά άνοιξα απλά το δικό μου μπαρ. Παρ' όλα αυτά, ναι, το Θάνο τον γνώρισα στον Μπάμπα και ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος βοήθησε και έμεινα προσωπικά και σε προσωπικό επίπεδο κάποια στιγμή. Είχαμε κάνει ένα ταξίδι μαζί στο Παρίσι. Αλλά που δεν ήμουν στα καλύτερά μου και με βοήθησε όντως αυτό. Αλλά γενικά, όντως, στον Μπάμπα χρωστάει πολλά η bartending σκηνή όπως την ονομάζουμε σήμερα. Έτσι. Και όντας κι εγώ ένα κομμάτι αυτής της σκηνής, θα ήταν πάρα πολύ άσχημο το να μην το λες. Γενικά είναι πολύ άσχημο να μην λες. Από πού πήρες, από πού είδες, από πού επηρεάστηκες. Δεν είναι όλα αντιγραφή στη ζωή. Επηρεάζεσαι από κάπου. Reference το λένε, για πού και να πας. Υπάρχει. Αλλά είναι πάρα πολύ κακό το να έχεις ένα attitude και ένα mentality ότι είμαι μεγαλύτερος και είμαι αυτό και είμαι εκείνο και είμαι το άλλο. Εντάξει. Όλοι καλοί είναι πια. Άλλωστε, Κωνσταντίνο, το προηγούμενο που είπες είναι και ο ορισμός της κοινότητας. Δηλαδή, η κοινότητα προχωράει μαζί. Σωστά.
Σωστά. Παίρνουμε το κομμάτι της δουλειάς ενός ανθρώπου, το εξελίσσουμε, το συνεχίζουμε, κάνουμε λάθη, προχωράμε τελικά. Και αυτή είναι η κοινότητα. Είστε και δύο πολύ γνωστοί στο κομμάτι αυτό, στην εξειδίκευση κυρίως για το ρούμι, γι' αυτό και είστε εδώ σήμερα. Θυμάστε την πρώτη φορά που δοκιμάσατε ρούμι? Αληθινό ρούμι δεν θυμάμαι πότε ήταν η πρώτη φορά. Εγώ θυμάμαι την πρώτη φορά που δοκίμασα ρούμι και είναι μέσα σαν ανήλικος και μπορώ να πω όλο το story. Ναι. Δεν ξέρω αν θα χαρεί η μάνα μου. Αλλά ναι. Ήμουνα μικρός, ο πατέρας μου είχε μπαρ. Ναι. Οπότε. Επίσης πολύ γνωστό μπαρ. Της εποχής πάρα πολύ. Ναι. Το μπαρ ήτανε. Ήταν η Όστρια, στην πλατεία Εξαρχείων. Οκ. Πελατάκι. Το ξέρω. Θα έχω ακουμπήσει να μέλος. ξέρεις. Αλλά τέλος πάντων είχε στο υπόγειο μια κάβα και όταν ήμουν μικρός και πέρναγα πάρα πολλές ώρες στο μαγαζί τις ώρες που ήμουνα εκεί πέρα, τέλος πάντων. Και μάλλον πέρναγα πολλές ώρες τις ώρες τις ώρες που ήμουν στο μαγαζί για κάποιο λόγο, γιατί ήμασταν κοιτάω τα μπουκάλια. Οπότε δεν θα πω brand, αλλά θα το καταλάβετε. Με εγωίτευσε πάρα πολύ ένα ρούμι που έχει ένα πάρα πολύ έντονο και σκούρο χρώμα που δεν προέρχεται από παλαίωση. Ή τον πειρατή. Και έχει ένα πειρατή. Οπότε. Ή καπετάνιο. Ναι. Οπότε. Έχω μια ερώτηση. Ο μπαμπάς σου είχε το Όστρια, Ναι. Wow. Και. Πολύ Τι θρυλικό μπαρ. σημαίνει αυτό? Είναι για τον πολύ κόσμο που θρυλικό δεν ξέρει? μπαρ. Πολύ θρυλικό ροκ μπαρ. Ναι, πολύ. Των πολύ. εξαρχείων το Όστρια. Από αυτά που. Αν δεν ήσουν εξαρχιώτης εκείνα τα χρόνια δεν πήγαινες. Εξαρχιώτης σε εισαγωγικά. Ναι, σε mentality, όχι σε. Ναι, σε mentality. σε πήγαινες. διεύθυνση. Εσένα σε διαμόρφωσε κάπως αυτό το μπαρ? Πήγαινες βέβαια. εκεί πέρα Ναι. για να ανοίξει μετέπειτα και το δικό σου? Διαμόρφωσε όλα όσα έκανε εκείνη την εποχή, δεκαετία του 90 και δεκαετία του 80, σαν έφηβος. Σίγουρα με διαμόρφωσαν πάρα πολύ. Τι εννοείς το πρώτο αληθινό ρούμι, δεν θυμάσαι ποτέ ήταν? Αληθινό ρούμι που να είναι. Πώς να το πω, Που το χρώμα ήταν από την παλαίωση. που το χρώμα να έρχεται από την παλαίωση, που να είναι μια πραγματική artisanal παραγωγή, ας πούμε. Άρα, ήταν σε ένα ταξίδι, ας πούμε? Όχι, ήταν εδώ στην Αθήνα. Ήταν πιο παλιά, ναι. Τι είναι το Αλλά δεν ρούμι? θυμάμαι. Κωνσταντίνε. Εντάξει, δεν έχει έναν ορισμό. Και τα ωραία πράγματα και τα πολυδιάστατα πράγματα, και αυτό και είναι πολυδιάστατα, δεν έχουν έναν ορισμό. Και βαριέμαι τα πράγματα που έχουν έναν ορισμό, η αλήθεια είναι. Εντάξει, εκτός από κάτι που είναι τέρμα ξεκάθαρο. Αλλά είναι ιστορία, είναι κουλτούρα, είναι τεχνογνωσία. Έχει σκούρο χρώμα μαύρο, όχι δέρματος, αλλά εννοώ σκούρο σε. Έχει θλίψει πολύ το ρούμι, κουβαλάει μαζί του ιστορία Έχει πολύ από τις πιο δύσκολη. αιματοβαμμένες ιστορίες. Την πιο και σε όλο τον τροπικό, όχι μόνο στην Καραϊβική. Ωραία, να τα πάρουμε από την αρχή. Αρχικά το ρούμι από τι φτιάχνεται? Το ρούμι φτιάχνεται από ζαχαροκάλαμο. Άρα για να παραχθεί ρούμι θέλουμε κάποιες κλιματολογικές συνθήκες. Ας μην το πούμε τερουάρ, νομίζω Όχι, ότι όχι. δεν έχει να κάνει με αυτό. Ήθελα να σας ρωτήσω, αν θέλετε το απαντάμε τώρα ή αργότερα, αν πιστεύετε στο τερουάρ εσείς, αν πιστεύετε ότι παίζει ρόλο. Αλλά μόνο σε αυτά. Στα αγγρικό. Άρα αυτό σημαίνει ότι μπορεί να υπάρξει τερουάρ σε αποσάγματα. Οπότε θέλουμε ζαχαροκάλαμο, χυμό ζαχαροκάλαμο. Θέλουμε ζαχαροκάλαμο. Για να υπάρξει ζαχαροκάλαμο θέλουμε τις ανάλυσες κλιματολογικές συνθήκες. Θέλουμε δηλαδή ζέστη και υγρασία. Πράγματα δηλαδή που τα βρίσκουμε κυρίως στον Ισημερινό και σε 2 γραμμές πάνω και κάτω, βόρεια και νότια. Και σιγά σιγά πλησιάζει και εδώ, οπότε ευελπιστώ ότι θα βγάλω και εγώ το δικό μου ρούμι σε λίγα χρόνια. Με ζαχαροκάλαμο από την Αθήνα. Έτσι όπως αλλάζει. Από το Βύρα. Ωραία, μετά τι διαδικασία χρειάζεται? Η διαδικασία είναι απλή, είναι σχεδόν απλή μάλλον, δεν θα λέγω ότι είναι και τόσο απλή. Παίρνουμε το ζαχαροκάλαμο, το πηγαίνουμε σε μήλους, βάζουμε το χυμό του. Από το χυμό προκύπτει και ένα υποπαράγωγο. Από την σύνθλιψη του ζαχαροκάλαμου προκύπτει και ένα υποπαράγωγο που λέγεται μελάσα. Μπροστά βγαίνει ο χυμός, πίσω βγαίνει μελάσα. Περισσότεροι παραγωγοί στον κόσμο παίρνουν τη μελάσα, κάνουν ζύμωση. Από τη ζύμωση προκύπτει το αλκοόλ, όπως γνωρίζετε εσείς οι άνθρωποι του κρασιού. Και από εκεί μετά παίρνουμε το ζυμωμένο προϊόν, το wine όπως το λέμε, και το κάνουμε. Τώρα θα σου κάνει beef. Και το, ναι. Γιατί το wine μόνο στα φίλη. Ναι. Έχω πει, θα έρθει. Κανονικά και οι κρασάδες όταν κάνουν αυτή τη ζύμη πρέπει να το λένε ραμ.
Της είχα πει Και μετά κάποια στιγμή γίνεται το sugar cane wine δεν ήθελε να το δεχτεί για σίγουρα ένα χρόνο. Ναι. Δεν ήθελε να δεχτεί τον ορισμό. Θα έρθει ο Μπάκουλης Θα κάποια τους στιγμή να περάσει, δεν συζητήσουμε αυτά. Θα τους περάσει. Θα τους περάσει, ναι. Κάποια άλλη, και μετά περνάμε στην απόσταξη. Μμμ. Και μετά την απόσταξη έρχεται ή δεν έρχεται η παλαίωση. Και κάποιοι άλλοι άνθρωποι, λιγότερο ποσοστό, δεν παίρνουν τη μελάσα, παίρνουν το χυμό του ζαχαροκάλαμου και κάνουν την ίδια διαδικασία. Ωραία. Θα φτάσουμε και στις κατηγορίες, να πούμε. Είχα παρακολουθήσει ένα σεμινάριο του Κωνσταντίνου κάποια στιγμή, όπου είχε μιλήσει για τα διαφορετικά είδη ζαχαροκάλαμου. Για τις διαφορετικές ποικιλίες που έχουν διαφορετικά χρώματα, όπου ο κόσμος νομίζει ότι το ρούμι φτιάχνεται από το ζαχαροκάλαμο και είναι ένα πράγμα. Να εξηγήσουμε ότι δεν είναι ένα πράγμα. Εντάξει, το ζαχαροκάλαμο όπως και όλα τα προϊόντα. Το σταφύλι είναι ένα. Υπάρχουν Είναι διαφορετικές ακριβώς η ίδια ποικιλίες. λογική. Όλα τα προϊόντα του αγροτικού κόσμου έχουν Σωστά, διαφορετικές σωστά, ποικιλίες σωστά. ανάλογα με το που βγαίνουν, που παράγονται. Πολύ σωστά. Καμιά φορά και τις παρεμβάσεις που έχει κάνει και ο ίδιος ο άνθρωπος. Ναι. Στο προϊόν, έτσι και το σταφύλι είναι έτσι. Το Το ζαχαροκάλαμο ζαχαροκάλαμο, ήταν, η πατάτα. Ναι, Τα ντομάτες, πάντα. Περού, δηλαδή Και εμείς είναι- που υποτίθεται ότι έχουμε ντομάτα, συγγνώμη, και πατάτα, Ναι. στο Περού έχει 1000, ξέρω εγώ, από την κάθε μία. Και έτσι με τον ίδιο τρόπο και το ζαχαροκάλαμο έχει διαφορετικές ποικιλίες, θα τις πούμε. Ναι, ποικιλίες. Ποικιλίες, όπου παραγούν ένα κάπως διαφορετικό αποτέλεσμα. Ανάλογα το που βρίσκονται. Σίγουρα πάντα. Εντάξει, να πούμε, λέω, να είμαστε και λίγο δίκαιοι. Στη μελάσα δεν έχει πολύ Δεν σοβαρή συνέβη διαφορά. πολύ, Πιο ναι. πολύ έχει να κάνει η ποιότητα και η ποσόστοση των ζαχάρων στο τελικό πια προϊόν. Μμ. Δηλαδή, αυτό παίζει ρόλο και όχι η ποικιλία. Σε Ποιο αυτό- είναι το τελικό προϊόν. Στη- το ρούμι, είτε στο μετά χυμό, την όχι, απόσταση. όχι, Α. είτε στο χυμό είτε τη μελάσα πριν, Ναι, πριν ναι. ζυμωθεί. Συμφωνούν και σχεδόν όλοι οι παραγωγοί που έχω μιλήσει σε αυτό, ότι μάλιστα θυμάμαι πάρα πολύ έντονα τον παραγωγό του Καρικέρα στη Γουαδελούπη, που έλεγε ότι. Εντάξει, δεν θα το πω, γιατί έβριζε ο άνθρωπος και φώναζε Πες το, τώρα. ρε. YouTube είμαστε, δεν Ναι, έχουμε οκ, σωρό εντάξει, μια εδώ. χαρά. Που και YouTube. η βασική, μία από τις δύο βασικές ποικιλίες που είναι η κρυσταλλίνη ή το μπλε ζαχαροκάλαμο που μπορεί να έχουμε ακούσει από εταιρείες marketing κατά καιρούς. Είναι μία από τις δύο βασικές ποικιλίες του ζαχαροκάλαμου. Οι υπόλοιπες είναι υβρίδια μάλλον, έτσι πιστεύετε. Και ο άνθρωπος εκεί λοιπόν έκραζε ότι ήταν τότε που είχε γίνει το boom με τα Blue Cane και όλο αυτό και όλοι κάνανε από μπλε ζαχαροκάλαμα και άρα και καλά μονοπικιλιακό και οπότε σου έλεγε να πάει να γαμηθεί το μπλε ζαχαροκάλαμο. Το θέμα είναι τι ζάχαρα έχει μέσα. Εγώ είπα θα βρεις. Οπότε έλεγε, ήταν έξαλλος, είχε κοκκινήσει, είχαμε πιει και ρούμια τώρα εκεί μέσα στο μεσημέρι, ήταν πολύ καλά. Ήταν πολύ ωραία. Αλλά ναι, το πιο πολύ, ειδικά στη μελάσα, άντε στο βέσου, στο χυμό ζαχαροκάλαμου να έχει λίγο παραπάνω νόημα, αλλά ειδικά στη μελάσα η συγκέντρωση των ζαχάρων είναι που μετράει. Τώρα καταρχήν στοκάρεται για χρόνια. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν είναι φρέσκο προϊόν όπως είναι ο χυμός ζαχαροκάλαμου. Δηλαδή κάτι το οποίο παράγεται από φρέσκο χυμό ζαχαροκάλαμου, όπως τα αγκρικόλ, έχουν μειωμένη περίοδο ζωής, ας πούμε. Έχουν πάρα πολύ μικρή. Η πρώτη ύλη. Ναι, πάρα πολύ. Έχεις 36 ώρες για να ζυμώσεις. Στο άλλο έχεις Από χρόνια. τη στιγμή που θα το κάνεις Από τη στιγμή χυμό, που θα συνθλιφθείς, μέχρι σωστά. να το βάλεις τη διαδικασία της ζύμωσης, έχεις μέχρι 36 ώρες. Το ζαχαροκάλαμο από πού έχει καταγωγή? Από την Ινδονησία, Καραϊβική λένε. ή όχι? Ινδονησία μάλλον και το μετέφερε ο Κολόμπος στο Νέο Γουινέα. ταξίδι. Αυτό λένε οι φήμες. Αν ξέρεις κάτι άλλο. Όχι, δεν ξέρω κάτι άλλο. Ναι. Δεν είναι γηγενές δηλαδή της Καραϊβικής. Είναι των τροπικών. Αλλά Δεν πρέπει να υπήρχε πριν. και το προκάτοχό του είναι και το Μπατάβια Αράκ. Που είναι χυμό ζαχαροκάλαμο ζυμωμένο με κόκκινο ρύζι. Οπότε μάλλον μεταφέρθηκε από τον Κολόμβο. Το Μπατάβιαράκι είναι ένα απόσταγμα που βγαίνει στην Να πούμε Νοτιοανατολική Ναι. ποιο Ασία. είναι. Ναι, είναι ο προκάτοχος του Ρωμιού. Κάνουν τη μετάφραση. Μπράβο, θέλουμε τέτοια πράγματα γιατί όπως έχουμε πει να μαθαίνει και να καταλαβαίνει ο κόσμος. Οπότε, μιας και το αναφέραμε, πώς δημιουργήθηκαν οι Δυτικές Ινδίες, οι λεγόμενες? Πώς δημιουργήθηκαν, από ποια άποψη. Πώς ανακαλύφθηκαν μάλλον και Ο πήραν Κολόμβος, αυτό τι? το όνομά τους. Δεν ξέρεις. Πήγε Κολόμβος. Τι έγινε εκεί πέρα? Γιατί μου είπε και μια ωραία έτσι... Μου είπε και ένα πολύ ωραίο πετυχημένο. Πήγαν εκεί πέρα, τους υποδεχτήκανε με Αυτό ανανάδες είναι που... στην Αϊτή.
και στην. Ναι, εντάξει, απλά συγκεκριμένο. Γιατί ο ανανάς είναι το σύμβολο της φιλοξενίας. Ωραία. Δηλαδή μου και υποδέχτηκαν τον Κολόμβο με ανανάδες στα κεφάλια σαν έδειξη φιλοξενίας και υποδοχής και δεν έμεινε κανένας. Τους έσφαξαν όλους. Για τους πέσανε για χαλούς. Αυτό ήταν αρκετά η ευρωπαϊκή φιλοσοφία όσον αφορά το κομμάτι της αποικιοκρατίας. Αυτό ήταν, δεν ήταν κάτι άλλο. Ήταν μια σφαγή. Αυτό, ξέρω. Γι' αυτό είπαμε ότι και το Ρούμι έχει μια πάρα πολύ σκοτεινή και αιματοβαμμένη Και γι' αυτό. ιστορία. Αυτό είναι η αρχή του, αλλά δυστυχώς Ναι. δεν είναι η καρδιά αυτής της τραγικής ιστορίας. Η τραγική ιστορία αυτή έχει να κάνει με όλη την ιστορία του δουλεμπόριου Σωστά. και των δούλων που μεταφέρθηκαν από Σωστά. την Αφρική στην Κεντρική Αμερική κυρίως. Και μετά πίσω το προϊόν υπάρχει αυτό το περίφημο Το τρίγωνο. Θα ήθελα να τα πούμε όλα αυτά, δηλαδή ότι να επεκταθούμε λίγο και σε αυτό το κομμάτι, αν δεν έχετε πρόβλημα. Είναι 3 σημεία, η Ευρώπη, η Αφρική και η Αμερική περίπου στο κέντρο της, δηλαδή η Καραϊβική, η Κεντρική Αμερική, η νότια μεριά της Βορείου Αμερικής και η βόρεια μεριά της Νοτιού Αμερικής. Okay. Η Λατινική Αμερική είναι γλωσσικό ιδίωμα, το βγάζουμε από το κεφάλι μας όταν μιλάμε για Ρούμι. Okay. Οπότε αυτό το τρίγωνο υπήρχε μία, ας πούμε, γραμμή όπου φεύγανε Αφρικάνοι σκλάβοι από την Αφρική για να δουλέψουν στις φυτείες της Αμερικής. Φεύγανε φυσικά υποπίεση, έτσι. Δεν είχαν επιλογή. Όχι, ναι, φεύγανε δουλεμπόριο. Δηλαδή γαλέρα, πάμε. Όσοι επιβιώνανε γίνονταν σκλάβοι. Αυτό. Έφευγε η πρώτη ύλη από την Αμερική που δεν ήταν το ρούμι, ήταν η ζάχαρη. Η ζάχαρη, ναι. Ήταν μπαχαρικά, ήταν υφάσματα σε περιπτώσεις. Γινόντουσαν στην Αμερική σαν πρώτες ύλες, γινόντουσαν προϊόντα και τα οποία τα πουλούσαν ξανά στην Αφρική στους αποικιοκράτες πια. Δηλαδή υπήρχε και αυτό το εσωτερικό εμπόριο. Οπότε αυτό δεν σταμάταγε ποτέ. Ο καφές, πάρα πολύ σημαντικός. Επίσης το κομμάτι, δηλαδή ένα από τα. Και άλλα προϊόντα όπως το κακάο. Το κακάο, ναι. Ό,τι νόστιμο γενικά και ό,τι άρεσε και δεν υπήρχε στην Ευρώπη και δεν υπήρχε. Νομίζω όμως ότι είναι σημαντικό ότι άφησε μια θετική κουλτούρα πίσω του, μέσα σε όλη αυτή τη μαυρίλα, όπως τα πάντα στη ζωή έχουν θετικά και αρνητικά. Και αυτό είναι αυτή η πρόσμιξη αυτών των ανθρώπων με τους ντόπιους, στην κεντρική κυρίως Αμερική, στην Ήπειρο της Αμερικής, ας πούμε, στην Αμερικάνικη Ήπειρο, όπου δημιούργησαν τη δική τους κουλτούρα, δημιουργήθηκε έτσι και η κρεόλ κουλτούρα, αλλά και πολλές άλλες. Φέραν όλες τις, ό,τι θυμόντουσαν, ό,τι μπορούσαν να κουβαλήσουν από την δική τους κουλτούρα οι μαύροι της Αφρικής, οι άνθρωποι της Αφρικής, στην Αμερικάνικη Ήπειρο. Και έτσι δημιουργήθηκαν πολλά πράγματα όπως η θρησκεία, η σαντερία, ναι. Όπου είναι ουσιαστικά μια μίξη χριστιανισμού με αφρικανικές παραλυστικές παραδόσεις. Το κρεόλ. Όλο. Το κρεόλ συνολικά σαν κουλτούρα και φιλοσοφία. Και πώς εξελίχθηκε μετά, παίζει ρόλο. Για να πούμε και στον κόσμο. Το κρεόλ είναι μια συνολική κουλτούρα και φιλοσοφία που αφορά κυρίως σε ανθρώπους που προέλθαν την Αφρική αλλά δεύτερης γενιάς ή αναμεμειγμένους στην Αμερικάνικη Ήπειρο, το λέμε έτσι καλύτερα όπως είπαμε. Ναι. Και το οποίο είχε να κάνει με όλη την κουλτούρα τους, το φαγητό τους κτλ. Ξεκίνησε σαν κώδικας επικοινωνίας, αν δεν κάνω λάθος, μεταξύ των Αφρικάνων διαφορετικών χωρών που υπήρχαν κοινά γλωσσικά στοιχεία, αλλά δεν μιλάγανε ίδια γλώσσα, όπως εμείς δεν μιλάμε ίδια γλώσσα με τους γείτονές μας, ενώ Αλβανούς, Τούρκους, Βουλγάρους, Ιταλούς, δεν μιλάμε. Αλλά έχουμε πάρα πολλά κοινά στοιχεία, οπότε ήταν ένας κώδικας επικοινωνίας. Έτσι ξεκίνησε, πρόσμιξη όπως είπε ο Θάνος μετά με τους ντόπιους, με τους απίκους. Και μετά εξελίχθηκε σε κουλτούρα, κουζίνα, μουσική. Δηλαδή, η Ορλεάνη είναι πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα της κουλτούρας των κρεολών. Πώς λέμε. Αυτή τη στιγμή είναι και η κρεόλ κουζίνα. Η κρεόλ κουζίνα, ναι. Ή το κατζούν. Το κατζούν είναι το κρεόλ σε άλλη διάλεκτο. Έχει πολύ ανάπτυξη το θέμα. Το βουντού επίσης είναι. Έχω προσπαθήσει να διαβάσω και υπάρχουν τόσο πολλές λέξεις για το κάθε τι που εξηγούν αυτό το κράμα λαών. Κοίταξε, Σοφία, είναι η κουλτούρα μιας ολόκληρης περιοχής της Αμερικάνικης Υπήρου.
Η Αμερικάνικη Κύπρος, η βασική κουλτούρα της δεν είναι η κουλτούρα των λευκών των Ηνωμένων Πολιτείων Αμερικής, αλλά μάλλον όλο το υπόλοιπο. Αυτή είναι η βασική κουλτούρα. Συμφωνώ απόλυτα. Επικρατούσε και επικρατεί. Άρα, είναι ξέρεις, αν πηγαίνεις στην Ιαπωνία και προσπαθείς να καταλάβεις τη δική τους κουλτούρα, έτσι, απλά διαβάζοντας. Ένα ταξίδι εκεί σίγουρα θα σε βοηθήσει. Που μπορεί να είναι από τις νότιες πολιτείες των ΗΠΑ, όπως είπαμε, την Λουιζιάννα, Νεολεάνη, Φλωρίδα ακόμα, αλλά και άλλα, Αλαμπάμα, Μέμφις, όλα αυτά, που θεωρούνται μέρη της τροπικής ζώνης, αν θέλουμε να το πούμε έτσι, της μη λευκής Αμερικής. Κατεβαίνοντας πιο νότια, αν πας Νέα Ορλεάνη, ας πούμε, σαν να βρίσκεσαι στην Καραϊβική. Απλά έχει αμερικάνικες σημαίες. Είναι πολύ να το ωραία. διαχωρίσουμε από τον Αμερικάνικο νότο του Τέξας και το redneck στοιχείο αυτό όλο, έτσι, καμία σχέση. Είναι τελείως άλλο πράγμα και είναι και τα δύο πρόσωπα του νότου της Αμερικής. Ναι, γιατί σε αυτές τις πολιτείες, τη Λουιζιάννα και ποια άλλη είπες? Το Μέμφις. Γενικότερα αυτές που είναι στο νότο κοντά στο Μississippi. Σωστό, μπράβο. Το Δέλτα. Ναι. Έχουν πάρα πολύ τη μαύρη κουλτούρα. Πάρα πολύ την αφρικάνικη κουλτούρα που ήρθε εκείνα τα χρόνια και εξελίχθηκε. Άρα την κρεολέζικη, η κρεολική και πολλές άλλες όπως την κατζούνη, η κάτζελ, όπως τη λένε οι πιο Αμερικάνοι. Ναι. Αλλά νομίζω ότι αυτό είναι κατζούνη. Εντάξει, νομίζω ότι έχει να κάνει πολύ τώρα με το ιδίωμα και το ξέρεις καλά και οι Τζαμαϊκάνοι μιλάνε αγγλικά, broken English, τώρα τα λένε όπως να είναι, όπως θέλουν, αλλιώς τα διαβάζουν. Είναι Τζαμαϊκά. Είναι Τζαμαϊκά, ξεκάθαρα. Και τα γράφουν και έτσι. Ουάτα. Οι Τζαμαϊκανοί, μια που το αναφέραμε λίγο αυτό, λοιπόν, έχουν αυτό το φοβερό όταν μιλάνε αγγλικά, τα δικά τους αγγλικά, και θέλουν να μιλήσουν για τον εαυτό τους, λένε I and I. Λένε δηλαδή δύο φορές εγώ και εγώ θα ήθελα και συνεχίζουν την πρόταση. Όπου μέσα σε αυτό το εγώ, το δεύτερο εγώ, που το ενσωματώνουν με το πρώτο, βρίσκεται ο Θεός, ο οποίος είναι μέσα τους. Είναι η δική τους κουλτούρα αυτή, ναι. Και δεν λένε και I am, λένε me. Δηλαδή πάντα είναι σαν να βάζουν πάντα ένα ακόμα πρόσωπο που συνήθως είναι ο Χριστός ή ο Θεός, ναι, δεν θυμάμαι τώρα κιόλας που... Ο Θεός γενικότερα, ναι. Γενικά, ναι. Ή ότι βγάζουν το κτητικό. Ναι. Δεν έχουν δικό μου, δεν έχουν mine, έχουν me. Αυτό έγινε λόγω για τις ανάγκες να ανήκουν και να συμπεριλάβουν. Δεν θα απαντήσω, δεν μπορώ να ξέρω. Εγώ θα παραδεχτώ ότι δεν έχω πάει στη Τζαμάικα. Οπότε ο Κωνσταντίνος έχει πάει 2 φορές. 2 φορές έχω πάει. Ναι, αλλά δεν θα μπω σε αυτό. Δηλαδή είναι κάτι πολύ πίσω για να μάθω την αλήθεια του. Είναι και δύσκολο. Όχι, ναι. Δεν είναι τόσο ανοιχτή απέναντι σε Ευρωπαίους λευκούς. Στο βόρειο κομμάτι είναι πολύ καλύτερα. Στο νότιο. Στο βόρειο είναι επειδή τουρισμός περισσότερο. Έτσι. Όχι από εκεί. Δεν πήγα πολύ. Πέρασα βόλτα. Αλλά και τις 2 φορές, δηλαδή το μεγαλύτερο κομμάτι, το βόρειο. Γιατί είναι εκεί περισσότερο ανοιχτή? Βόρειο-ανατολικά. Θα σου πω. Είναι ένα πανέμορφο μέρος, η βορειοανατολική Τζαμάικα, ένα πανέμορφο μέρος που είναι πολύ δημοφιλές σε ταξιδιώτη. Κατάλαβες, δηλαδή έχει πολύ backpacking. Τι συμβαίνει εκεί, ποια είναι η διαφορά από τον... Πρώτα απ' όλα είναι πολύ πιο όμορφα, γιατί υπάρχουν τα Blue Mountains στη μέση του νησιού, οπότε το βόρειο μέρος είναι γεμάτο βλάστηση, είναι πολύ πλούσια η βλάστησή του. Τα Blue δηλαδή... Mountains είναι και που βγαίνει και ο καφές. Είναι και που βγαίνει ο καφές. Και το ζαχαροκάλαμο, έτσι δεν είναι? Έχει γενικά, αλλά ναι, έχει πολύ μεγάλες εκτάσεις. Γύρω-γύρω είναι ένα πολύ μεγάλο, σαν μικρή οροσειρά βασικά είναι. Και ουσιαστικά διχοτομεί το νησί. Το οποίο έτσι λίγο για να καταλάβουμε με αμερικάνικη μονάδα μέτρησης είναι περίπου 1,5 φορά η Κρήτη. Που λένε είναι 7 ελέφαντες, ξέρω εγώ. Καλά τα λένε. Ναι. Είναι 1,5 φορά η Κρήτη περίπου. Και τα Barbados, το νησί Barbados. Το Barbados, πόσο είναι σε μέγεθος? Ναι. Είναι 1 φορά η Νάξος. Είναι τόσο μικρή. Η Μαρτινίκα είναι 2 φορές η Νάξος. Συγκεκριμένα. Δεν έχω κάνει και εγώ μονάδα μέτρησης. Αφού πήγαμε στα ταξίδια για προς τα εκεί, εσύ και οι δύο που έχετε ταξιδέψει, εγώ δεν είχα ακόμα την τύχη. Έχει υποσχεθεί ο Κωνσταντίνος κάποια στιγμή να με πάρει σε ένα από τα ταξίδια του. Πώς επηρεάζεται η ζωή του κόσμου, δηλαδή, μάλλον πόσο πολύ περιστρέφεται η ζωή των ανθρώπων αυτών γύρω από το Ρούμι, γιατί ξέρω, έχω διαβάσει ότι ήταν και ο τρόπος διαφυγής τους και στις φοιτίες μέσα να ξεχάσουν, ήταν η μικρή χαρά τους, τους το δίνανε και για να πάρουν δύναμη. Γενικά το αλκοόλ είναι συνυφασμένο με την εργατική τάξη σε όλα τα επίπεδα.
Νομίζω ότι αυτά ήταν παλιότερα όμως. Ναι, δεν είναι πια. Αυτή δεν ισχύει πια. Και έχω την αίσθηση ότι δεν είναι και τόσο δεμένη πλέον με το ρούμι. Ισχύει και ειδικά στα αγγλόφωνα, μιας και ανέφερε στα Barbados, ας πούμε, στα νησιά που έχουν πολύ μεγάλη επιρροή από τις Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί τα Barbados είναι πια, επειδή η Κούβα δεν είναι προσβάσιμη από τους Αμερικάνους και πάει λέγοντας, τα Barbados είναι ένα flat μικρό νησί με πολύ ωραίες παραλίες, άρα τέλειος προορισμός για Αμερικάνο-Καναδό. Άρα όλη η κουλτούρα είναι για. Πια κυρίως να πίνουν κάτι εξυπηρετήσει. χένεση, πίνουν κάτι τέτοια. Το χένεση φανταστικό, δεν το λέω και το κονιάκι. Να πω πως δεν υπάρχει κουλτούρα κρασιού στην Καραϊβική. Όχι. Που είναι λογικό γιατί Όχι. δεν υπάρχουν Δεν στα υπάρχει. ναυτιλιά. Λογικό. Και εισάγονται πολύ λίγα. Παντού όπου πήγα είδα πολύ λίγα κρασιά να Ναι. εισάγονται. Εδώ να κάνουμε και μια μικρή παρένθεση, να πούμε μερικά βασικά πράγματα. Ότι ας πούμε τα νησιά της Καραϊβικής, που εξορισμού, όπως το έχουμε πει, είναι παραγωγή ρουμιού, έχουν κυρίως 3 διαφορετικές κουλτούρες που έχουν να κάνουν με τη γλώσσα τους. Τέλεια. Και η γλώσσα φυσικά προέρχεται από αυτούς που ήταν υπό. Δηλαδή είναι τα αγγλόφωνα νησιά, τα ισπανόφωνα και τα γαλλόφωνα. Αγγλόφωνα. Τα γαλλόφωνα παραμένουν γαλλικές κτήσεις και εδάφη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά είναι η Μαρτινίκ. Μαρτινίκ, Γουαδελούπη, η Μαριγκαλάν που ανήκει στη Μαρτινίκα. Ναι. Είναι η γαλλική Γκαϊάνα που δεν είναι Ναι. νησί, είναι χερσαίο έδαφος, αλλά. Οπότε σημασία έχει ότι οι 3 αυτές κατηγορίες, αν τις βάλουμε έτσι πολύ απλά, ανάλογα με την κουλτούρα τους και τη γλώσσα τους, διαμορφώνουν και την κουλτούρα τους κάπως διαφορετικά. Ας πούμε, οι Ισπανόφωνοι, τα Ισπανόφωνα νησιά, έχουν μια τελείως άλλη σχέση με τους Αμερικάνους. Σε σχέση με τα αγγλόφωνα, Ναι. όπως είπε ο Κωνσταντίνος. Γι' αυτό και ισχύει ότι τα γαλλόφωνα νησιά που. Θα πάμε και στις κατηγορίες του Τζαμάικα, Μίνιο. σε ένα αστερίσκο, η Τζαμάικα είναι έξω από όλο αυτό. Ναι. Είναι μόνοι τους. Είναι αγγλόφωνοι, Είναι μόνοι αλλά τους οι ναι. άνθρωποι. Και Τζαμαϊκανόφωνοι. είναι και πολύ πιο κοντά στην Αφρική από τα υπόλοιπα νησιά. Δηλαδή δεν βρίσκεις λευκό εύκολα, δεν υπάρχει τόσο μίξη, δεν υπάρχει κρεόλ στοιχείο. Ναι. Είναι πολύ πιο κοντά στη ρίζα την αφρικάνικη Τζαμάικα και στο daily life του, ας πούμε. Καμία σχέση. Τα γαλλόφωνα νησιά, μιας και έχουν. Υπάρχει και. Μιας και πίνουμε τώρα ένα πάρα πολύ ωραίο αγκρικόλ, θα εξηγήσουμε τι είναι και το αγκρικόλ. Έχουν πάρα πολύ συγκεκριμένη νομοθεσία όταν πρόκειται για το ρούμι. Ναι. Δηλαδή εκεί πέρα βλέπουμε γεωγραφική ένδειξη προέλευσης. Πρέπει Κοίτα, να τηρούν κάποια συγκεκριμένη νομοθεσία κοίτα, Σοφία, μου να σου για πω τις πώς έχουν τα κατηγορίες. Οι Γάλλοι είτε τους γουστάρουμε είτε όχι, Ναι. οτιδήποτε κάνουν που πίνεται είναι κορυφαίο. Συμφωνώ απόλυτα. Ναι, είναι κορυφαίο. Συμφωνώ απόλυτα. Και τρώγεται, θα έλεγα, είναι πολύ Ναι, κοντά, ναι, δεν είναι κορυφαίο, αλλά είναι. Αλλά σε οτιδήποτε κάνουν που πίνεται, Μμμ. το ξέρετε και εσείς που ασχολείστε με το κρασί πολύ, είναι κορυφαίοι, κακά τα ψέματα. Έτσι και τα νησιά λοιπόν, τα γαλλόφωνα νησιά της Καραϊβικής, εφόσον ανήκουν στο γαλλικό κράτος, υπόκεινται σε αυτούς τους πολύ αυστηρούς νόμους, Μμμ. που είναι και ένας λόγος που τα έχουν κάνει μερικά από τα καλύτερα ρούμια στον κόσμο. Έτσι δεν είναι? Συμφωνώ απόλυτα και μάλιστα η Μαρτινίκα λίγο πιο συγκεκριμένα και λόγω του AC, ανεξάρτητα από προσωπικές προτιμήσεις, σε ένα σύνολο, άμα πάρεις τώρα ένα μικρό νησί, 2 φορές συνάξους που είπαμε, με 13 αποστακτήρια και άπειρη παραγωγή, άπειρη και όλα σε τόσο καλό επίπεδο. Έχεις πιει ποτέ κακό ρούμι από τη Μαρτινίκα? Δεν Ποτέ. όχι. Έχω πιει ένα που δεν έχει EOC. Από επιλογή, ένα πειραματικό του Σεντετιέν δεν μ' άρεσε εμένα. Αυτό. Οκ. Πειραματίστηκαν όμως, ναι. Αυτό όμως καθιστά πολύ σημαντικό θέμα και την έλλειψη κανόνων και ορισμών ή και νομοθεσίας στους υπόλοιπους. Πολλές χώρες βέβαια έχουν ορίσει νομοθεσία θέλοντας να προστατεύσουν το προϊόν τους. Έχουν ορίσει νομοθεσία, αλλά δεν υπάρχει η Κούβα, ας πούμε, έχει ορίσει νομοθεσία. Ναι. Η Βενεζουέλα έχει ορίσει νομοθεσία. Η Τζαμάικα τώρα, τα Barbados φέτος, πέρυσι δηλαδή. Αλλά δεν υπάρχει μια γενικότερη που να ορίζει το ρούμι. Πράγμα που κάνει και τους καταναλωτές του ρουμιού να μπερδεύονται λίγο παραπάνω με το ρούμι. Δηλαδή, εσύ στο μαγαζί τι συναντάς? Ένα πολύ ιδιαίτερο σεμινάριο θα μπορούσε να είναι πώς διαβάζω την ετικέτα ενός ρουμιού. Και τι σημαίνουν όλα αυτά που Πάρα πολύ δύσκολο. Τα βιεσοπέ, τα ανιέχω, τα έτσι, τα άνιος, τα σολέρα, τα έτσι. Έχει πολύ μεγάλη σημασία για να καταλάβεις. Αν είσαι εμπειρός με μια πολύ γρήγορη ματιά, θεωρώ ότι μπορείς να καταλάβεις αν αυτό το ρούμι είναι καλό ή όχι. Πώς να δοκιμάσεις τα αγώνα. Τι είναι για σένα καλό ρούμι? Γιατί τι είναι καλό ρούμι?
Για μένα φαντάζομαι. Είναι απλά τα πράγματα. Μια σωστή μία διαδικασία Αυτό παραγωγής. ήθελα να πω. Πέραν του προσωπικού τέτοιου, είναι αυτό που λέει ο Θάνος. Είναι να λέει αλήθεια. Και επίσης, πώς γνωρίζουμε τη διαδικασία. Αυτό είναι ακριβώς το σημείο. Αν τη γνωρίζουμε, έχουμε πολλές πιθανότητες να πούμε είναι καλό ή όχι. Αν δεν τη γνωρίζουμε, δηλαδή δεν μας την κοινοποιούν. Ναι, σημαίνει αυτό κάτι σημαίνει αυτόματα. Όταν δεν μπορεί να βρει πληροφορία και είτε δεν αναγράφεται στην ετικέτα, είτε δεν βρίσκει εύκολα online, που πια online βρίσκει να φτιάξει πύραυλο. Αν θες, σημαίνει ότι κάτι κρύβει. Κάτι κρύβει. Θα σου πω μια πολύ μικρή ιστορία. Είμαστε στο Ramp Festival της Ρώμης. Το ξέρω. Είναι μπροστά σε έναν παραγωγό. Εντάξει, τώρα εγώ είμαι ένας άνθρωπος που γνωρίζει το Ρούμι, το αγαπάει και το γνωρίζει, ξέρει αρκετά πράγματα. Αλλά βρισκόμαστε σε ένα Ρούμι Festival. Πράγμα που σημαίνει ότι πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους γνωρίζουν. Είναι λοιπόν ένα Ρούμι το οποίο είναι μαύρο. Εντελώς μαύρο. Τα λέμε μαύρο. Black. Το κοιτάζω, ας πούμε. Λέω εντάξει, και μπορώ να δοκιμάσω λίγο. Μου λέει βεβαίως, δοκιμάζω. Γλυκό, φουλ. Ζάχαρη, τέλος. Όχι, Μελισσά. γαλακτομπούρικο, βρε παιδί. Πολύ γλυκό. Τι γλυκό. Του κάνω γλυκούλι, μου φαίνεται κάπως αυτό. Λέω πώς, τι γίνεται. Γιατί είναι έτσι, ας πούμε, έχει τη γλύκα. Μου λέει, βγαίνει το ζαχαροκάλα, μου λέει, οπότε λογικό είναι γλυκό. Άντε τώρα. Ευχαριστώ πολύ, λέω γεια σας. Να είστε καλά. Δεν σας προτιμήσω ποτέ. Ναι. Το οποίο είναι κάτι που δεν ισχύει, πάλι για να γνωρίζουν οι φίλοι που μας βλέπουν. Η διαδικασία της απόσταξης βγάζει όλα τα ζάχαρα απ' έξω. Και πολλά άλλα. Και πολλά άλλα πράγματα. Επομένως, αν βγαίνει ακόμα και από την ίδια τη ζάχαρη, δηλαδή. Αν να αποστάζαμε, Ναι. δεν θα έβγαινε γλυκό το αποτέλεσμα. Άρα πάμε να πούμε ποιες είναι οι κατηγορίες. Άρα, όταν οι ίδιοι άνθρωποι ενός brand σε ένα επίσημο round festival σου λένε τέτοια ψέματα, καταλαβαίνεις ότι δεν χρειάζεται να ασχοληθείς περισσότερο και ότι δεν πρόκειται για ένα καλό ρούμι. Πολλοί άνθρωποι λένε, εμένα αυτό μου αρέσει. Σαφώς. Δεν θα σου πω ότι να σου αρέσει ή όχι. Παρ' όλα αυτά θα σου πω τι πρέπει να σου αρέσει ή όχι. Άλλο αυτό. Γιατί συμφωνώ και εγώ είναι πολύ. δικαίωμά σου να πίνεις ό,τι θέλεις. Είναι δικαίωμά σου να εκπαίδευσης. ξυπνάς. Ναι, σαφώς. Είναι δικαίωμά σου να ξυπνάς και να τρως 7 πακέτα τυραμισού, ξέρω εγώ, την ημέρα. Ή ό,τι θέλεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι καλό, ότι σου αρέσει αυτό. Και εγώ φυσικά, με ξέρετε, είμαι υπέρ των γλυκών. Ναι. Άλλωστε έχω ανοίξει ζαχαροπλαστή. Ναι. Παρ' όλα αυτά δεν σημαίνει ότι είμαστε υπέρ του αλκοόλ, του να πίνουμε πολύ, ότι είμαστε υπέρ του να καταναλώνουμε με ανθυγιεινό τρόπο οτιδήποτε καταναλώνουμε. Ακόμα και το κάπνισμα. Εγώ θεωρώ ότι ένα τσιγαράκι μπορεί να σε χαλαρώσει, ας πούμε, και να αποβάλει το στρες. Ότι μπορεί να είναι και καλό, ας πούμε. Τα 2 πακέτα δεν είναι σίγουρα. Το κόβουμε αυτό, Ας πούμε. Κόφτο. Ποιες είναι οι βασικές κατηγορίες ρουμιού. Αν μου επιτρέψεις λοιπόν για να τελειώσω αυτή την ιστορία, θέλω να πω ότι όταν κάποιος άνθρωπος λέει, μα εμένα αυτό μου αρέσει, θα σου πω, οκ, έλα λίγο να προσπαθήσουμε να το πάρουμε. Δεν σε βάλω λοιπόν, αν πίνεις κάτι πολύ γλυκό και μαύρο, σαν αυτό το προηγούμενο, δεν σε βάλω να δοκιμάσεις κάτι από τη Μαρτινίκ. Σίγουρα. Θα σε πάω όμως σιγά σιγά προς τα εκεί. Και αυτή ίσως να είναι και η αξία των spiced ρουμιών που κυκλοφορούν, τα οποία πολλά από αυτά είναι άθλια. Ναι, κυρίως. Μερικά από αυτά τα τελευταία χρόνια είναι καλές παραγωγές. Και υπάρχουν και χώρες που παραδοσιακά έχουν spice, τώρα όπως είναι η Γαλλικία, ας πούμε. Είναι ένας τρόπος για να φέρουμε ανθρώπους κοντά στο ρούμι. Και σιγά σιγά να τους βάλουμε εκεί που θέλουμε. Επειδή η πρώτη αίσθηση που έχουμε κοινή από μικρή είναι το γάλα της μαμάς μας ήταν γλυκό, οπότε είμαστε πιο εξοικειωμένοι. Το γάλα της μαμάς μας, να πω μια σοβαρή πληροφορία που έμαθα τον κύριο Αλέξανδρο Χαραλαμπόπουλο, πολύ σπουδαίο σεφ, πολύ πρόσφατα, ότι είναι το πιο ουμάμι στοιχείο στην γεύση. Άρα δεν είναι γλυκό. Δεν είναι γλυκό, το πιο ουμάμι στοιχείο είναι το μετρικό γάλα. Από τον κύριο Χαραλαμπόπουλο να του δώσουμε ένα respect, το αξίζει. Εγώ θέλω να πω ότι γιατί δεν δοκιμάζουμε. Όλοι μιλάμε λες και είναι κάτι που χάθηκε από πάντα. Και με έχει τριγκάρει πολύ. Δεν θέλω να στοιχήσω στην πρόταση. Οπότε, ναι, δεν είναι ούτε η ντομάτα ούτε το μαντάρι που έχουμε στο κεφάλι μας σαν το πιο ουμάμι υλικό. Είναι πολύ πιθανό, ας πούμε, κάτι που μας δίνει η μητέρα σαν πρώτη τροφή. Είναι κάτι που να περιέχει τα πάντα. Ώστε να μας δώσει δηλαδή την εκπαίδευση. Φτάνει να χρειαζόμαστε. Μπορεί. Πάντως, εμείς, σαν bartenders και σαν άνθρωποι των bars και σαν άνθρωποι του ρουμιού, ένα βασικό μας χρέος είναι να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο. Και θέλουμε να εκπαιδεύουμε τον κόσμο όχι αφού ψηλού φυσικά. Ο καθένας κάνει κάτι πολύ σημαντικό στη ζωή του και εμείς το σεβόμαστε.
Αλλά αυτό που κάνουμε εμείς είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να πούμε και στην κυρία που σου είπε ότι παραέχεις, είσαι overqualified για μπαπέζερ. Αφού ξέρεις να λες και αυτή τη λέξη. Ακρονιμίο. Τι είπες. Την τρέλα. Ναι. Πάμε να πούμε τις κατηγορίες που είπα πριν, οι πιο βασικές. Ναι, εντάξει, δεν υπάρχει ακριβώς αυτό. Ξέρω, Αυτό που γι' ουσιαστικά αυτό είπε ο Θάνος είναι ότι ναι. δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Η δικιά μου άποψη είναι ότι. Βασικά η δικιά μου άποψη. Είμαι λίγο. Το κεφάλι μου λίγο. Έχει δύο διαφορετικές σκέψεις στο αν μου αρέσει ή δεν μου αρέσει να υπάρχει full κατηγοριοποίηση στο room. Νομίζω ότι δεν μου αρέσει γιατί χάνεται πάρα πολύ η ομορφιά του ότι κάθε ένα πολύ πολύ μικρό μέρος, δηλαδή ένα πάρα πολύ μικρό νησί της Καραϊβικής, π.χ. η Μαρτινίκα που την ξαναναφέραμε και η Αγία Λουκία, είναι δύο νησιά που είναι με μια βάρκα μια ώρα μεταξύ τους. Okay. Και έχουν δύο τελείως άλλα ρούμια με δύο τελείως άλλες κουλτούρες, αλλά στα μέρη που βρίσκονται, δηλαδή το βόρειο και το νότιο σημείο του ενός και του άλλου, οι πιο μεγάλοι ηλικία άνθρωποι μιλάνε και επικοινωνούν μεταξύ τους κρεόλ. Το οποίο είναι τέλειο. Παρόλο που γενικά δεν έχουν καμία απολύτως σχέση σαν νησιά. Ούτε ξαρούμια κατ' επέκταση. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο θα ήθελα να είναι καθολική η κατηγοριοποίηση, ας πούμε, να το πω έτσι. Μ' αρέσει πολύ. Ούτε εγώ θα ήθελα. Ούτε εγώ θεωρώ ότι υπάρχει μια κατηγοριοποίηση. Νομίζω ότι το challenge όμως είναι να βάλουμε τους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν, να τους βγάλουμε εδώ την πολύ θολούρα. Ναι, μ' αρέσει πολύ η κατηγοριοποίηση με το κομμάτι της γλώσσας και της απεικιοκρατίας, γιατί βγάζει και ιστορικό νόημα και λίγο τεχνικά, αλλά πρέπει να ξέρεις πολύ απόσταγμα, πολύ. Πρέπει να ξέρεις πιο σφαιρικά απόσταγμα, δηλαδή για να ξέρεις τώρα τι αποστακτήρα είχε το Αρμανιάκ που πήγε μετά στη Μαρτινίκα. Είναι πολύ τεχνικό τώρα. Μιλάω για τους ανθρώπους που είναι λευκό. Αυτό δεν υπάρχει άσπρο, μαύρο και μπλε. Αυτό. Σίγουρα δεν υπάρχει, είναι αυτό. Λευκό και μαύρο ρούμι. Θα ήθελα να το ξεκαθαρίσουμε λίγο αυτό για τους ανθρώπους που μας Δεν λένε. υπάρχει μαύρο ρούμι. Το να έρθει ένα πελάτη και να μου πει θα ήθελα ένα μαύρο ρούμι, στην πραγματικότητα και αυτό του λέμε είναι ότι ζητάει ένα παλαιωμένο ρούμι. Το και πάλι είναι σχετικό, γιατί παλαιωμένα είναι και τα λευκά εν μέρη. Ναι. Γιατί είναι και τα παλαιωμένα, για τα λευκά παλαιωμένα εν μέρη. Τα ρούμια από μελάσσα κυρίως και για να καθαρίζουν και να είναι λίγο πιο ουδέτερα και λίγο πιο εύκολα και λίγο πιο εύπεπτα ίσως. Περνάνε ένα καθάρισμα μέσα από ξυλάνθρακα. Οπότε. Να το πω λίγο πιο απλά αυτό. Οι άνθρωποι που βγάζουν ρούμι στην Κούβα, ας πούμε, για παράδειγμα, την έχω δει και πολύ τέτοια διαδικασία. Πολύ καλά. Ξέρουν ότι αυτό που θα βγάλουν κατευθείαν από την απόσταξη δεν πίνεται εύκολα. Θέλει λίγο να μαλακώσει. Ναι. Αυτό λοιπόν το ονομάζουν αγουαδιέντε και το πίνουν οι ντόπιοι. Κυκλοφόρησε μπουκάλια στην Κούβα. Μπορείς να αγοράσεις. Είναι πάνθινο. Τι ποσοστό αλκοόλ έχει? Πόσο έχουμε, ξέρω, 45%. Όσο βγει. Όσο βγει. Είναι τα τσιπουρά τους. Χωρίς σπέρο. Είναι οι ρακές τους. Τα αγουαδιέντε σημαίνει νερό της φωτιάς. Ναι. Επίσης, συγγνώμη, ρακί και αγκουαρδιέντε είναι το ίδιο σε μετάφραση. Είναι το ανατολίτικο όνομα του αγκουαρδιέντε είναι το ρακί. Έχουμε γενιρακί, ρακία, ρακί, ανάλογα τη χώρα, δηλαδή Βαλκάνια και μέσα, Αράκ. Και οι άλλοι έχουν αγκουαρδιέντε δεκάνια, διαγκάβε, ανάλογα την πρώτη λύση, συγγνώμη, το διακόπτω. Πολύ καλό. Οπότε για να συνεχίσω με την Κούβα για αυτή τη διαδικασία. Οπότε για να μαλακώσει, να αποκτήσει έτσι λίγο περισσότερο χαρακτήρα, το παλαιώνουν. Στην Κούβα, ας πούμε, δεν μπορεί να λέγεται ρούμι ένα απόσταγμα, όπως ζαχαροκάλαμο, αν δεν έχει παλαιώσει τουλάχιστον για 3 χρόνια με σε βαρέλια. Διαφορετικά είναι ένα αγουαρδιέντε. Όταν το βγάζουν λοιπόν το βαρέλες και για αυτά 3 χρόνια υπάρχει λίγο χρώμα. Όμως για τον απλό καταναλωτή που θέλει κάτι ελαφρύ να πιει, ελαφρύ, όχι σε αλκοόλ, αλλά στην αίσθηση, ας πούμε, στην πραγματικότητα είναι σε εστέρες, αλλά για να το πούμε πιο απλά, ας πούμε, στην αίσθηση, το περνάνε μέσα από το φίλτρο του άνθρακα, που είναι μια κοινή τεχνική σε όλο τον κόσμο, για να το επαναφέρουν σε ένα διάφανο ή ημιδιάφανο χαρακτήρα, κατάσταση μάλλον. That's it. Οπότε αυτό είναι αυτό που λέμε λευκό, που έτσι και είναι λευκό, είναι διάφανο. Επομένως, ούτε λευκό είναι ούτε μαύρο είναι, άμα τα δείτε. Ναι, ισχύει. Οπότε είναι πολύ ωραίο να πούμε ότι ακόμα και τα λευκά ρούμια που κυκλοφορούν που θα ζητήσει κάποιος έχουν περάσει αυτά που λέμε, τελείωση. τα λέμε light rums, για να πούμε και κάτι τεχνικό. Δηλαδή, συνήθως αυτό που λέει ο Θάνος, ότι ο άλλος θέλει να πιει κάτι εύκολο, πιο προσιτό ίσως σε όλα τα επίπεδα, είναι αυτά που πιο τεχνικά ονομάζουμε light rums. Στον κόσμο του Ρωμιού, ίσως μια κατηγοριοποίηση θα μπορούσε να είναι, μία όμως,
η οποία όμως δεν είναι και οριστική κατηγοριοποίηση. Απόλυτα. Μπορεί να έχει να κάνει με το ελαφρύ, μεσαίο ή βαρύ ρούμι. Αυτό πάλι θα πω για άλλη μια φορά και πρέπει να είναι απόλυτα κατανοητό ότι δεν έχει να κάνει με την ποσότητα του αλκοόλ, αλλά με το πόσους εστέρες έχει μέσα. Χαρακτηριστικά. Οι εστέρες είναι μια χημική ένωση, για όσους δεν γνωρίζουν, την οποία εμείς οι άνθρωποι την αντιλαμβανόμαστε ως αρώματα. Πολλές φορές. Τις περισσότερες μάλλον φορές. Έτσι λοιπόν, όταν παίρνουμε ένα απόστομα ή και ένα κρασί και λέμε αν μυρίζει βανίλια ή κόκκινα φρούτα, κυρίως αυτό έχει να κάνει με το ότι είναι εστέρες και όχι φυσικά κάποια έξτρα πρόσμιξη σε βανίλια ή σε κόκκινα φρούτα, ούτε φυσικά κάποια παλαίωση δίπλα σε βανίλιες ή κόκκινα φρούτα. Ναι. Έχουν ακουστεί και αυτά, ναι, εντάξει, λογικό είναι ο κόσμος. Και έχουν πουλήσει και το τερουάρ που λέγαμε πριν έτσι. Επομένως, όσο περισσότερους εστέρες έχει ένα απόσταγμα, όπως και ένα κρασί, γίνεται και κάπως πιο δύσκολο. Για μένα θα λέγω ότι αυτό είναι ο ορισμός της πολυπλοκότητας όμως. Τι σημαίνει πολυπλοκότητα? Και η πολυπλοκότητα μετά σε οδηγεί στο να ορίσεις ένα ρούμι ως ποιοτικό ή ένα απόσταγμα, ακόμα και ένα κρασί, ως ποιοτικό ή λιγότερο ποιοτικό. Αυτό τι σημαίνει? Ότι όσο πιο ευδιάκριτα και τελικάτα και μπορείς να απαριθμίσεις λίγα αρωματικά χαρακτηριστικά, αυτό παίζει ρόλο στην ποιότητα? Θα έλεγα ότι δεν είναι αυτό ακριβώς. Είναι ότι μπορείς να βάλεις σε ένα ποτήρι οποιοδήποτε αποστάγματος, ενός ρωμιού. Μόλις μου το σέρβει ο Κωνσταντίνος, το δοκιμάζω. Τι μυρίζει? Μυρίζει βανίλια. Τι άλλο μυρίζει? Κακάο. Το αφήνω. Μετά από 5 λεπτά επανέρχομαι. Τι μυρίζει? Τίποτα άλλο. Τα ίδια. Βανίλια και κακάο. Μετά από 15 λεπτά βανίλια και κακάο. Τίποτα άλλο. Αυτό είναι ένα ρούμι που δεν έχει. Είναι το λεγόμενο μονοδιάστατο που λέμε και εμείς στο κρασί. Ακριβώς. Δεν έχει πολλές εξελίξεις. Λογικά είναι ένα ελαφρύ ρούμι. Λογικά. Ναι. Κάποιος μπορεί να πει ότι ξέρεις κάτι, εμένα αυτό μου αρέσει για τώρα, για αυτή τη στιγμή. Επίσης σημαντικό. Και γι' αυτό δεν τα εξαφανίζουμε αυτά τα ρούμια ή αυτά τα αποστάγματα. Επίσης μας αρέσει και το κούμπα λίμπρε. Ναι, ποτό. Δεν υπάρχει. Επομένως, ναι. Άμα σε αυτή τη φάση είσαι. Γι' αυτό ναι. Μπορεί όμως να πάρεις ένα απόσταγμα, ένα ρούμι, μετά από 5 λεπτά στα 10 λεπτά. Πες ναι, τώρα εκτός από βανίλια και κακάο. Και να διακρίνω και μερικά γλυκά μπαχάρια. Ίσως και λίγο μοσχοκάριδο και κανέλα. Για άστο λίγο. 15 λεπτά μετά. Για να δούμε. Τώρα μπορώ να δω και κάποια άλλα πράγματα που δεν είχα δει καθόλου. Όπως αμύγδαλο. Όπως ψωμί. Όπως πιπί λεσάτ. Δεν θα το πω ποτέ. Το βρίσκουμε στο ρούμι. Όχι ευτυχώς. Και πάει λέγοντας. Αυτό είναι ένα απόσταγμα με πολυπλοκότητα. Αυτό λοιπόν μπορείς να πεις ότι είναι ένα μεγάλο, grande απόσταγμα. Ναι. Άρα πώς μπορεί ο κόσμος να κατευθυνθεί στο να... Άμα έρθω εγώ σε ένα μπαρ και δεν ξέρω και μου δώσει να διαβάσω μια ετικέτα, πρέπει να κοιτάξω αρχικά από πού είναι, από πού προέρχεται? Κοίτα, σίγουρα. Πρέπει να κοιτάξω το χρώμα. Η πρώτη ύλη είναι το πρώτο. Γιατί εμείς χρησιμοποιούμε. Το ρούμι. Όχι. Πουθενά. Ή από όσα ξέρουμε τουλάχιστον. Και άμα δεν ξέρουμε κι εμείς οι δύο. Οπότε πρώτα απ' όλα, καλώς κακώς, είναι πιο υποπροϊόν του ζαχαροκάλαμου. Δηλαδή είναι μελάσα, είναι χυμός ή είναι σιρόπι που είναι ένα ενδιάμεσο στάδιο και υπάρχουν λίγες ετικέτες που το κάνουν. Εμείς αυτό το αναγνωρίζουμε βλέποντας από πού προέρχεται. Σωστά. Και αυτό πάλι δεν ισχύει. Οτιδήποτε θα πούμε δεν ισχύει 100%. Δεν ισχύει 100%. Ναι. Είναι όμως ένας βασικός Λόγω κανόνας. των νομοθεσιών που είπαμε νωρίτερα που δεν υφίσταται παντού. Όχι, δεν είναι θέμα νομοθεσίας. Είναι θέμα παράδοσης περισσότερο. Ας πούμε στα γαλλικά νησιά όπως τη Μαρτινίκ. Είναι θέμα παράδοσης το να βγάζουν από χυμό ζαχαροκάλαμου. Παράγουν και από μελάς. Πολύ λιγότερο. Δεν παίρνουν ένδειξη. Ναι. Πώς λέγονται αυτά τα ρούμι? Λέγονται industrial, βιομηχανικά. Τα λέτε industrial. Ενώ τα άλλα λέγονται agricole. Ράμ agricole και ράμ industrial. Γιατί με βιομηχανικό τρόπο, δηλαδή φυγοκέντρηση, και άρα πάρεις τη μελάσα, χρησιμοποίησες τη βιομηχανία. Οπότε έκανες industrial. Άρα αυτό όμως είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι δεν είναι θέμα κανονισμών, είναι θέμα παράδοσης. Η Κούβα, ας πούμε, για παράδειγμα, κατά παράδοση βγάζει ελαφρύ ρούμι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να βγάλουν βαρύ. Απλά έχουν μάθει να πίνουν αυτό. Αυτό τους είναι αρέσει. το ποτό του λαού. Αυτό είναι το πράγμα τους, αυτό βγάζουν. Η Γκαϊάνα της Νοτιού Αμερικής είναι το κατεξοχήν μέρος που βγάζει βαρύ ρούμι. Ναι, το αγαπάμε γι' αυτό φυσικά.
Άρα δεν έχει να κάνει με την νομοθεσία, έχει να κάνει με την παράδοση που είναι πάρα πολύ σημαντική. Κανένας βέβαια δεν απαγορεύσει κανέναν να βγάλει ό,τι θέλει. Εννοείται. Τι λέγαμε προηγουμένως. Για την πρώτη ύλη, που είναι το βασικό διαχωρισμό. Το οποίο εμείς το αντιλαμβανόμαστε συνήθως από την Χώρα προέλευσης. χώρα προέλευσης. Μετά έχει να κάνει με την παλαίωση, ας πούμε. Ένα άλλο πράγμα. Ένα δεύτερο σίγουρα είναι η παλαίωση και όχι το χρώμα. Γιατί υπάρχουν μαύρα χωρίς παλαίωση και πολύ γνωστά. Και υπάρχουν και άσπρα Με Αυτό- παλαίωση. Αυτό πώς μπορεί να προκύψει, Κωνσταντίνε, μαύρο χωρίς παρλαίωση? Εύκολο είναι η ε150α, το καραμελόχρωμα. Το καραμελόχρωμα, το γνωστό. Το οποίο να σημειώσουμε δεν είναι παράνομο. Όχι, αλλά μέχρι κάποιο ποσοστό. Είναι όμως άτιμο να μην αναφέρεται. Δεν το αναφέρουν πολύ. Δεν που είναι είπες. παράνομο, χρησιμοποιείται γενικά για σταθερότητα έτσι κι αλλιώς στα αποστάγματα. Γιατί το ουίσκι, ας πούμε, που είναι λίγο σαν κανόνας πιο συγκεκριμένο. Και κάποια στιγμή το Ρούμι προσπάθησε να δανειστεί λίγο την νομοθεσία του. Έβγαλε ένα νόημα, αλλά και όχι. Τέλος πάντων, ακόμα και εκεί χρησιμοποιείται καραμελόχρωμα γιατί δεν είναι ποτέ κάθε παραγωγή ίδια. Οπότε λίγο πολύ να μπορέσει για το μάτι του κόσμου να μπαλανσάρει μια ισορροπία στο ότι έτσι πρέπει να είναι άλλο πράγμα. Τώρα, ένα πολύ μικρό fun fact υπάρχει. Είναι το αγαπημένο μου αποστακτήριο στη Τζαμάικα σίγουρα. Ένα από τα αγαπημένα μου επίσης στη Μελάσα. Το Hamden. Και έχουν το πιο απλό ρούμι που είναι 40 αλκοολικοί βαθμοί που βγάζουν. Είναι μη παλαιωμένο, άρα λευκό, και επιλέγουν να προσθέσουν 100 καραμελόχρωμα, το οποίο αναγράφεται στην ετικέτα. Λέγεται Gold στη Τζαμάικα. Το χρυσό χρώμα που έχει το μπουκάλι το κάνει πιο καλό. Ενώ έχουν ακριβώς το ίδιο ρούμι σε διάφανο. Αυτό. Οπότε δεν ξέρω, είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσεις να βάλεις το ρούμι σε καλούπι και για μένα αυτή είναι και η μαγεία του. Όπου πας, ό,τι δεις είναι κάτι άλλο. Δηλαδή, ακούω κάτι τώρα, ας πούμε, για την κούβα, όσο και να το έχω διαβάσει, μόνο και μόνο που το ακούω έχω άλλη αίσθηση. Αν το δω, θα έχω μία άλλη. Εγώ θα κάνω τα πράγματα λίγο πάλι πιο εκλαϊκευμένα. Τέλεια. Μα θα πω γι' ότι- αυτό σε έφερα, γιατί και δεν ήξερα. Και θα πω λοιπόν ότι στο ρούμι, για να καταλάβουμε την παλαιότητά του, διαβάζουμε την ετικέτα. Τα ισπανόφωνα γράφουν το συνήθως πολύ αόριστο ανιέχο, Πολύ ωραίο. που σημαίνει παλαιωμένο, ή έξτρα ανιέχο, που σημαίνει έξτρα παλαιωμένο, ή γκραν ανιέχο, το οποίο όμως δεν σημαίνει κάτι ιδιαίτερα, πέραν του ότι έχει υποστεί μια παλαίωση. Η παλαίωση μπορεί να είναι μικρή, μπορεί να είναι μεγάλη, δεν μας λένε ιδιαίτερα. Υπάρχει επίσης πάλι στα ισπανόφωνα, αν μπορούμε να τα πούμε έτσι ξανά, η ένδειξη, μπορεί να υπάρχει μάλλον η ένδειξη σολέρα, που δείχνει ένα διαφορετικό τρόπο παλαιότητας, που επίσης παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Και διαφέρει λίγο από του Χέρεθ, από του κρασιού, σε προσέγγιση. Γιατί ήμουν έτοιμη να εξηγήσω το σύστημα Σολέρα, πόσο ακριβώς Έτσι δουλεύει σαν Ναι, σύστημα, το απλά δεν είναι τόσο ξεκάθαρες. Παίρνεις λίγο από οι διαφορετικές εταιρείες. χρονιές. Ναι, δεν είναι τόσο πολύ ξεκάθαρες οι εταιρείες Σαν στις γεύσεις. ποσοστώσεις, οπότε δεν δουλεύει ακριβώς όπως είναι τα σέρι. Ενώ διαβάζοντας μια ετικέτα σέρι, εσείς ειδικά που ασχολείστε λίγο παραπάνω με αυτό, φαντάζομαι ότι βγάζετε ένα απόλυτο νόημα. Ναι. Σε ένα ρούμι με σύστημα σολέρα δεν βγάζεις ένα Για παράδειγμα, το απόλυτο γνωστό νόημα. ρούμι που γράφει 23 Ναι. σολέρα επάνω. Πια γράφει νούμερο 23. Δεν γράφει σολέρα. Okay. Γράφει νομίζω, αλλά παλιά γράφει years old. Okay. Και έγινε number plate. Δεν σημαίνει ότι είναι 23 χρόνια παλαιωμένο, σημαίνει ότι έχει ένα blend από ρούμια που είναι από 6 έως 23 χρόνια. Παλαιωμένα Μια μέσα. γενική πληροφορία. Βέβαια, τα 23 χρόνια, αυτό που είναι 23 χρονών μέσα, μπορεί να είναι ένα πολύ πολύ μικρό Πολύ ποσοστό. μικρό. Δεν γνωρίζουμε. Σαν γενική πληροφορία για το κοινό, γιατί είναι και το πρώτο απόσταγμα που κάνει και η Σοφία, είναι ότι όταν βλέπετε μια ετικέτα που έχει πάνω έναν αριθμό, συνήθως, πάλι πάντα συνήθως, αυτό που βλέπουμε είναι το νεαρότερο απόσταγμα που εμπεριέχεται στο μπουκάλι, από αυτό που αναγράφεται στην ετικέτα. Δηλαδή ένα ουίσκι 12 ετών, έχει ουίσκι τουλάχιστον 12 και μπορεί να φτάνει 30-40. Δεν υπάρχει Και παραπάνω, ναι. Αντίθετα, το Σολέρα δεν σκέφτονται έτσι. Ναι. Το ίδιο ισχύει και στο ρούμι πάντως. Ναι, Έστω ισχύει και αν και δεν στο υπάρχει ρούμι, ισχύει νομοθεσία και στο σε αυτό. Εκτός αν είναι σύστημα σολέρα. Σωστά. Αυτό. Ποιο είναι το μεγαλύτερο έτσι, misconception που έχει ο κόσμος για το ρούμι που έχετε συναντήσει και εσείς τα βάζετε? Γλυκό. Ότι οφείλει ένα ρούμι να είναι γλυκό. Άλλο ότι Ή υπάρχει ότι για είναι. γλυκά ρούμια, Ναι, αλλά ότι είναι δεν και- οφείλει να είναι. By default. Και δεν είναι. γλυκό, By ναι. default, εντωμεταξύ, δεν είναι. Δεν είναι. Γίνεται με προσθήκη ζάχαρης και σε κάποιες πολύ καλές περιπτώσεις απλά από τα ζάχαρα που έχει ένα βαρέλι, ρε παιδί μου. Αυτό. Είναι τα λεγόμενα spiced ή γίνεται κάτι άλλο?
Δηλαδή, όταν σε ένα ρούμι κάνεις προσθήκη σαχάρων, πρέπει να ονομαστείτε και καλά spiced ή όχι? Όχι. Επιτρέπεται πάλι με τον νόμο, τουλάχιστον στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η προσθήκη κάποιου ζαχάρων. Μέσα σε όλα υπάρχει ευρωπαϊκή νομοθεσία που είναι άλλη από αυτή που έχει ο καθένας μόνος του. Ναι, αλλά υπάρχει ορίζει και μια εισαγωγή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ορίζει τι θα πει ρούμι. Ναι. Τι είναι το ρούμι. Χωρίς να παράγει η Ισπανία και η Πορτογαλία, παράγουν ρούμι. Ναι. Η Μαδέιρα δηλαδή. Και η Γαλλία. Και η Γαλλία, σωστά, έχεις δίκιο. Σαν Άρα, υπερπόντιες περιοχές. Χωρίς βέβαια. να παράγει. Στην πραγματικότητα, στην Υπηρετική Ευρώπη δεν παράγεται ρούμι. Αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση ορίζει τι είναι ρούμι για τα ρούμια που παράγονται στον υπόλοιπο κόσμο. Και στην Ασία και στην Αφρική και στην Αμερική. Και οι Άγγλοι έχουν Smith Cross, ας πούμε. Ναι, Φτιάχνεται. ναι, εντάξει. Γίνεται bottling, εμφιαλώνεται. Δεν γίνεται όμως όλο το Ναι, πράγμα. δεν γίνεται παραγωγή Ναι. εκεί. Που είναι εξαιρετικό ρούμι. Επομένως, αυτό όμως μας βοηθάει πολύ. Ναι. Αυτό που έχει κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση μας βοηθάει πολύ το να ορίσουμε τι είναι ρούμι και τι όχι. Και μάλιστα πρόσφατα, δηλαδή τα πολύ τελευταία χρόνια, είχαμε και μια προσπάθεια δημιουργίας ενός ελληνικού ρούμιου. Δεν το γνωρίζω. Ναι, με. Το οποίο. Από την Άξο ή από Βόρεια Ελλάδα. Από τη Βόρεια Από τη Ελλάδα. Βόρεια Ελλάδα. Και απλά έχει και μια φυτεία καινούργια στην Άξο που έχω ακούσει πολύ καλά λόγια. Πάμε κάποια στιγμή. Στο οποίο ο άνθρωπος το όρισε ρούμι. Έτσι όλοι εμείς που ξέρουμε δυστυχώς παίζαμε να τον φάμε. Ναι, μπράβο, ήταν και αυτό το post. Σωστά. Ναι, τώρα το θυμήθηκα. Δυστυχώς παίζαμε να το φάμε, γιατί δεν ίσχυαν αυτά που έλεγε με την νομοθεσία. Επομένως δεν μπορούσαμε να το δεχτούμε. Πολλοί είπαν ότι εντάξει, σαν κοινοί Έλληνες θέλουμε καλύτερα να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα, ας πούμε, κτλ. Αλλά δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι, όχι. Εμείς αγαπάμε το ρούμι, την αγαπάμε και κουλτούρα το τόπο μας και θα θέλαμε να δούμε μια καλή προσπάθεια και αν υπάρχει σίγουρα θα την επικροτήσουμε. Γιατί να μην θέλουμε να παράγουμε εδώ ένα ωραίο ρούμι. Δηλαδή, πραγματικά, γιατί να μην θέλουμε. Ποια είναι οι δυσκολίες της, τι μας κρατάει Δυσκολία δεν υπάρχει νομοθετικά, καθόλου. κλιματικά ή δεν ξέρω. Κλιματολογικά δυσκολευόμαστε, γιατί το νότιο μέρος είναι ημιτροπικό της χώρας, το βόρειο είναι Δεν θα έλεγα υπηρετικό. τροπικό, με συγχωρείς, γιατί δεν έχει βροχές. Μαζί σου. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει λίγο υγρασία, αλλά θέλει βροχή για να υπάρχει. Παρασφύονται τέλος πάντων και κάποια φυτά που είχε χουρμάδες και τέτοια που είναι στο ημιτροπικό κλίμα με αυτή τη λογική το πήρα. Αλλά ναι, πρώτα απ' όλα δεν έχουμε τις κλιματολογικές συνθήκες. Στην Ελλάδα πήρε ζαχαρότεφλο. Πήρε ζαχαρότεφλο. Και όπως κάλαμο. Και το ρούμι παράγεται από το ζαχαροκάλαμο. Και τα ρούμια που παράγονται από ζαχαρότεφλο, γιατί ας πούμε, οι Αυστριακοί κάνουν για κάποιο λόγο ρούμια από ζαχαρότεφλο. Το τρόφο. Αυτό που χρησιμοποιούμε ζαχαροπλαστική εννοείς. Είναι 80% αλκοόλ. Ναι. Είναι ένα brand, ναι, τέλος πάντων, αυστριακό. Αυτό πάντα έχουμε λίγο πίσω στο άμα κάνεις που δεν Επίσης, παλιά αυτό ήταν το βασικό συστατικό που ανάβανε τα κουπάκια lime τα αναγυρισμένα στα ζόμπι. Ακόμα το κάνω. Σωστά. Τι είναι που ανάβανε. Ναι, που ανάβουν εντάξει, πια τώρα. είναι τώρα για να. Αυτό δεν γίνεται με overproof room. Και αυτό βέβαια. αυτό Είναι 80 αλκοολική βαθμή αυτό. Α, Είναι 80. Και είναι ζαχαρότευτλο. Λέγονται Inlander Rams αυτή η κατηγορία. τα overproof room τι είναι, να εξηγήσουμε, να πούμε και αυτό. Νομίζω ότι έχει τόσο σημασία. Όχι. Γιατί μπορεί να τα ακούει ο κόσμος. Οπότε Γενικά τεχνικά είναι τα πιο υψηλό βαθμά. Επειδή υπάρχουν τα Navy Rams που είναι μέχρι 57,5. 57,5. Από εκεί και πάνω είναι θεωρητικά overproof. 57,7 πρέπει. Κοιτάξτε λίγο. Εγώ θεωρώ ότι είναι λίγο ο τρόπο που εξετάζουμε. Έχουμε βάλει κάτω ρούμι αυτή τη στιγμή και το κοιτάμε. Είναι λίγο. Ναι, το κοιτάμε λίγο σαν Πολύ ασθενή. Και σαν ασθενή. Νομίζω ότι αν μιλάμε σε απλό κόσμο πρέπει να πάρουμε πολύ πιο απλά τα πράγματα. δηλαδή. Και να πούμε καταρχάς ότι το ρούμι είναι ένα απόσταγμα. Όπως απόσταγμα, τι είναι τα αποστάγματα. Απόσταγμα είναι οτιδήποτε γίνεται την διαδικασία της απόσταξης. Το whisky, vodka, το gin, tequila, όλα αυτά, το κονιάκ, το brandy, το τσίπουρο, τα ούζα, τα περισσότερα. Είναι αποστάγματα. Ναι. Έτσι είναι και το ρούμι. Γίνεται από το ζαχαροκάλαμο. Το τσίπουρο, ας πούμε, γίνεται από το σταφύλι. Και τα παραγωγά του. Παράγεται σε μέρη που υπάρχει το ζαχαροκάλαμο. Δηλαδή, σε μέρη που ανήκουν περισσότερο ή λιγότερο στην τροπική ζώνη. Ως εκ τούτου, περισσότερο από αυτά είναι στην Αμερικάνικη Ήπειρο, αλλά επίσης μπορούμε να τα βρούμε και στην Αφρική και στην Νοτιοανατολική Ασία να παράγεται ρούμι. Παράγει και το Νεπάλ ρούμι. Πήγες πρόσφατα. Ναι.
Με χορήγηση κιόλας. Το Ωραίο. κούκρι. Ωραίο Δεν ρούμ. είναι κακό. Οκ. Δεν είναι κακό. Δεν είναι, ξέρω, το καλύτερο ρούμ. Η ιδέα που βγάζει είναι άθλιο, ας πούμε. Ναι, είναι λίγο καλύτερο θα Οκ. έλεγα. Άρα το συναντάμε σε διάφορα μήκη και πλάτη πλέον. Ναι, φυσικά, αλλά κυρίως γύρω από τον σημερινό. Τροπικό και το- καρκίνο, εγώ τροπικό. Το ρούμι έχει πολλές διαφορετικές κατηγορίες. Δεν θα πούμε ότι είναι λευκό, μαύρο κτλ. Δεν θα πούμε ότι είναι ελαφρύ, βαρύ κτλ. Θα πούμε όμως ότι έχει σημασία ο τρόπος που το πίνεις. Και πολλοί με ρωτάνε γιατί άνοιξε ένα ρούμι μπαρ. Και εδώ θέλω να το πω για να καταλάβετε. Γιατί το ρούμι είναι ένα απόσταγμα, που είναι το απόσταγμα μάλλον, που έχει τη μεγαλύτερη και ίσως το μοναδικό diversity. Ποικιλία Ποικιλομορφία, ναι, ποικιλομορφία διαφορετικών στυλ. Αυτό τι μπορεί να σημαίνει, ότι όλοι πίνουν ρούμι εφόσον πίνει ένα απόσταγμα, αλλά να σκεφτεί κάτι. Θα χρησιμοποιώ ό,τι θέλει, αλλά δεν μ' αρέσει το ρούμι. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει αυτό που λες, όντως. Είναι το μόνο απόσταγμα που γίνεται. Σου αρέσει το ρούμι. Απλά δεν το Το ξέρεις. ξέρεις. Το θέμα είναι λοιπόν να βρούμε το ρούμι που σου αρέσει. Όλοι είναι μαζί μας, μα δεν το ξέρουν. Τι σημαίνει λοιπόν έχει τόσο μεγάλη ποικιλία και ποικιλομορφία σε στυλ. Σημαίνει ότι μπορεί να πάρω ένα ελαφρύ ρούμι, να το αναμίξω με ένα πολύ ωραίο ginger ale, βάλω πολλά παγάκια, λίγο lime και να το προσφέρω και να το πιει κάποιος και να το απολαύσει, που είναι νεαρός σε ηλικία και δεν έχει εκπαιδεύσει ακόμα πολύ καλά την παλέτα του. Μπορώ όμως να το σερβίρω και σε ένα πολύ ωραίο ποτήρι snifter, αυτά που ο πολλής κόσμος ξέρει ως του κονιάκ, που δεν είναι του κονιάκ, θα λέμε του ρωμιού. Ρουμιό. Ένα από το ρουμιό. Στο οποίο δηλαδή ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων από την Ναι. εξηνωσίας, που να είναι ένα παλαιωμένο ωραίο απόσταγμα που θα το απολαύσω όπως απολαμβάνεις ένα ωραίο κονιάκ και ένα πολύ ωραίο ουίσκι. Είναι για όλους. Άρα σημασία έχει να βρούμε ποιο είναι για σένα. Σωστό. Επίσης το καλύτερο ρούμι είναι η πρώτη ερώτηση που έκανα στο πρώτο μου ταξίδι στην Καραϊβική και συνεχίζω και το κάνω μόνο και μόνο για πείραμα, για το test subject μου. Κάνα και spoil. Το καλύτερο ρούμι σε όλη την Καραϊβική, όποιον και να ρωτήσεις Καραϊβικάνο, θα σου πει ότι είναι ένα. Είναι το τζάμπα. Όπου έχω ρωτήσει, είναι πάντα η απάντηση. Το καλύτερο ρούμι είναι το τζάμπα. Εκτός, και για το λίγο πιο τεχνικό της υπόθεσης, οι Μαρτινικάνοι μέσα σε όλο έχουν τρομερή αγάπη και οι νέοι για την κουλτούρα και την παράδοση του ρουμιού. Έχω κάτσει σε ταβέρνα με ένα λοκάλι εκεί Καραϊβικάνου που είχαν οι γονείς του την ταβέρνα. Τώρα ταβέρνα, ξέρεις εσύ, έχεις δει. Αυτοπλαστικό όλο, Ναι, νάιλο ωραίο, και ναι. τέτοια. Ωραίο φαγητό όμως. Ναι, πολύ, πολύ, πολύ Και ευκαιρία να περάσουμε και λίγο στη Μαρτινίκη μετά. Κολόμπο. Περιγράψουμε Αμέ, αυτά. τέλεια. Και έχει μια τεράστια κάβα και έχει κάτι άγκρικο, δεν το πιστεύω, δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Και καθόμαστε, πίνουμε. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος που νεαρής ηλικίας που γνώρισα στην Καραϊβική, ο οποίος Σου μίλησε. όχι καλά, μου μίλησε κανονικά. Και μου είπε, ρε παιδί μου, ότι το αγαπάμε πάρα πολύ το απόσταγμα εδώ και το τιμούμενο στα Μπαρμπέντος δεν καθόλου. Αυτό είναι μια πολύ ωραία μεγάλη. απάντηση σε αυτό που ρώτησε η Σοφία προηγουμένως σχετικά με την κουλτούρα των ανθρώπων εκεί Ναι. και το ρούμι. Και που απάντησα ήδη ότι δεν είναι τόσο δυνατή αυτή τη στιγμή. Όχι. Θα λέγω ότι αυτή τη στιγμή λοιπόν οι άνθρωποι, σε όσους Αμερικάνοι έχω ταξιδέψει στην Αμερικάνικη Ήπειρο, οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή ασχολούνται με άλλα πράγματα. Εμείς γνωρίζουμε για την Αμερικάνικη Ήπειρο και τη λατινική κουλτούρα, ας πούμε, Σωστά. την κρεόλικη κουλτούρα, γνωρίζουμε για τη μουσική τους, την οποία δεν την ακούνε πια αυτοί που νομίζουμε εμείς, ακούνε άλλα πράγματα. Εννοείται. Για το φαγητό τους που δεν το τρώνε McDonald's. KFC. KFC, ναι. KFC. Για το ρούμι τους, το οποίο Νούμερο 1 η Καραϊβική είναι η νούμερο 1, συγγνώμη τη διακοπή, στατιστικό στοιχείο, είναι η νούμερο 1 περιοχή των KFC ανακατανάλωση, όχι ανακεφαλή, σε σύνολο globally. και επίσης και σε πλασέφια. Έχω πάει στην Ντομινίκα έναν χρόνο, την επόμενη χρονιά που πέρασε ο τυφώνας που την κατέστρεψε 97-98% του νησί, ήταν ένα γκρέμι. Και είχε ένα κτίριο όρθιο, ήταν τεράστιο KFC, με ουρά, Αυτό θέλαμε να με ζήσει. ουρά μέχρι το λιμάνι. Ναι. Και δεν το πίστευα. Ήταν και το μόνο που έβρισκες ανοιχτό για να φας. Δηλαδή το βράδυ, εγώ έφαγα μία φορά, έκατσα 3-4 μέρες. Τη μία μέρα έφαγα εκεί, γιατί θα πέθανα, δεν υπήρχε Φυσικά. τίποτα άλλο ανοιχτό. Δεν πειράζει, αν Σου λέω πώς είναι. Πάντως δεν θα το κάνεις. Δεν το είδη. Πάντως οι άνθρωποι, εντάξει, έχουν μια τελείως αυτή τη στιγμή αμερικάνικη κουλτούρα. Στα αγγλόφωνα είναι δυστυχώς. ούλτρα Αμερική. Νομίζω ότι το περισσότερο ενδιαφέρον έχει η χώρα της Κούβας
η οποία λόγω του ιδιαίτερου πολιτικού συστήματος που έχει κρατάει πολύ περισσότερο το χαρακτήρα της. Και αυτές που δεν έχουν αναπτυχθεί ιδιαίτερα, όπως έλεγα η Αγία Λουκία, Ναι, εντάξει, πιο ωραία. που δεν έχει αναπτυχθεί τόσο πολύ. Πιο καλά. Εντάξει, η Τζαμάικα θα είναι Τζαμάικα γιατί έχει τεράστια, βασικά έχει τεράστια κοιτίδα πολιτισμού παγκοσμίως και με τη μουσική και με, και με το ρούμι της. Στα νεότερα χρόνια αυτό βγήκε περισσότερο έξω από την Τζαμάικα. Δημιουργήθηκε μάλλον από Τζαμαϊκανούς έξω από την Τζαμάικα παρά μέσα στη Τζαμάικα. Σωστά. Τις τελευταίες δεκαετίες, Ναι. ας πούμε. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε, οι άνθρωποι της Καραϊβικής έχουν περάσει πολύ σκληρή απεικιοκρατία, η οποία τελείωσε πρόσφατα. Πότε? Τελείωσε πριν 50 χρόνια. Ναι. Το 60 στη Τζαμάικα. Το 62 Ναι. συγκεκριμένα. Δεν τελείωσε έχει πριν πολύ. 100 χρόνια, 150. Επομένως είναι πολύ φρέσκια για αυτούς αυτή η κουλτούρα. Και έτσι είναι και φρέσκια και η απέχθειά τους Στο λευκό στοιχείο. για τη λευκή κουλτούρα. Έχετε να το πούμε δει έτσι. διαφορά στα ταξίδια σας συμπεριφορών ανθρώπων που μπορεί να είναι 80 χρόνια και έχουν ζήσει κάποια παραπάνω πράγματα με ανθρώπων που είναι 20, ας πούμε? Νομίζω ότι οι πιο νέοι είναι χειρότεροι στον τρόπο που αντιδράνε. Χειρότερη. Όχι, χειρότεροι στον τρόπο που αντιδράνε απέναντι στη Ναι. λευκή κουλτούρα. Δεν είναι φιλική. Δεν είναι καθόλου φιλική. Δεν είναι φιλική. Αλλά αυτό είναι κοινωνικό φαινόμενο παγκοσμίω. Γιατί εδώ δεν είναι. Δηλαδή τα πιο νέα παιδιά στην πόλη μα Ναι. είναι εχθρικά. Είναι και τα πιο- ναι. Ακούμε καθημερινά σαν πράγματα, ναι. προσωπικότητες πια. Αλλά μην νομίζετε ότι θα πάμε Τζαμάικα. Γεια σου Τζαμάικα. Καθόλου. Ας φορέσουμε τα καπέλα τα εξωτικά και να βγούμε Όχι, έξω. Δεν είναι αυτό έτσι που καθόλου. βλέπουμε δεν είναι έτσι. Είναι μόνο σε ένα resort μέσα. Αν μπει, δεν έχω μπει ποτέ σε κανένα ταξίδι. Δεν θα ήθελα. Και το ίδιο ισχύει και σε άλλα νησιά. Όπως είπα, εγώ δεν έχω πάει στη Τζαμάικα. Ναι. Σε όλα τα Μου νησιά. έχουν φίλοι που έχουν ταξιδέψει και άλλοι. Σε όλα τα Αλλά και νησιά. σε άλλα νησιά. Πάλι θα έλεγα το πιο ασφαλές νησί είναι η Κούβα. Πάλι Δεν λόγω έχω του εικόνα καθεστώτος. ακόμα. Και είναι ένα ταξίδι που Εντάξει, η πραγματικά. Μαρτινίκα είναι ένα πολύ καλό νησί, όπως και η Γουαδελούπη. Απλά έχω πάει αρκετές. Έχει νησιά βέβαια. Έχει full. Αλλά εντάξει, είναι λίγο πιο ξενοπαϊσμένο. Δεν κάνεις εύκολα ταξίδια εσύ. Είναι ωραία η. Έχουν και καλύτερη ποιότητα ζωή, ψηλότερη ποιότητα Πολύ. ζωή. Τα γαλλόφωνα αυτό. Δεν αφήσανε καμένη Λόγω του ότι η γη. Γαλλία του κάπως φροντίζει, οπότε. Ναι, οι Άγγλοι αφήσανε καμένη γη φεύγοντα. Ναι. Δηλαδή. Ας πούμε, η Αγία Λουκία τώρα, η Σεν Λούσια, εντάξει, είναι ένα νησάκι κράτος μόνο του. Τι να κάνει, πώς να αναπτύξει την οικονομία του, ας πούμε. Όχι, δεν μπορεί. Η Μαρτινίκα έχει ολόκληρη τη Γαλλία που τη στηρίζει. Σωστά. Και έχει δρόμους, πολύ βασικό. Δεν έχουνε. Έχουν Τα να το δρόμο αγγλόφωνα. περισσότεροι. Ναι, και δεν είναι μόνο αυτό. Ε, Δεν υπάρχει πάλι δρόμοι. δίκτυο, ρε παιδί μου. Σκέψου Δηλαδή, πως είναι ένα νησί έτσι. Παλιούς πρέπει να είσαι επαρχιακούς εδώ. δρόμους που είχαμε. Αν είσαι εδώ και πρέπει να πα εδώ, δεν έχει να πα τέμνοντα στο νησί. Πρέπει να κάνει τον κύκλο. Έναν δρόμο έχει. Έμνοντας, είδες, άμα ήταν εδώ η κυρία, τι θα του Θα με έλεγε? έκραζε. Που δουλεύω σε μπαρ. Που πίνω ρούμι, ξέρω εγώ. Πας που χαραμίζεις Χαραμίζω. στα μπαρ. Στα ταξίδια σας, ποιο είναι, να μου πείτε, το πιο όμορφο, το πιο ιδιαίτερο και το πιο δύσκολο ταξίδι που έχετε κάνει προς τα εκεί? Από ποια δυσκολία σπάσει. Ναι, πρέπει να σας βάζω σε καλούπια, σαν να το ξέχασα μισό λεπτό. Γενικά. Για την Προς τα εκεί, Καραϊβική. ναι, προς τα εκεί. Για μένα, τον Αμαζόνιο, αλλά δεν θα για μένα η Κούβα και το Μεξικό είναι οι ωραιότερες χώρες. Εμένα η ωραιότερη χώρα σαν χώρα είναι σίγουρα η Μαρτινίκα, σίγουρα. Αλλά σαν άνθρωπος και σαν εικόνα, η Τζαμάικα, αυτό το κομμάτι της στο βορειοανατολικό, που είναι backpacking κυρίως και τα λοιπά, είναι... Γι' αυτό και ξαναπήγα δεύτερη χρονιά εκεί και πήγα στο ίδιο μέρος. Επίσης την πρώτη χρονιά ήταν να κάτσω 4 μέρες εκεί πέρα, κάτσαμε 10. Και δεν μπορούσατε να φύγετε. Δεν θέλαμε να φύγουμε. Και Είχα μαζευτεί οι επιλέξαμε... Λόκας κάτω και λέγανε τη Λευκή. Επίσης ήταν το μόνο μέρος που οι locals ήταν πάρα πολύ φιλικοί, πάρα πολύ, αρκεί να είσαι, ξέρεις γιατί όμως, ήταν αντίστοιχα πολύ εχθρική η ενέργεια που ανταλλάσσουμε οι άνθρωποι, Ναι. υπάρχει. Οπότε το πώς εσύ τον αντιμετωπίζεις, αν πας αυτό που λέμε με ένα καπελάκι τώρα να μου το παίξεις cowboys, δεν θα περάσεις καλά. Και άνθρωποι που είχαν πιο ακριβό ντύσιμο ή ένα άλλο attitude απέναντι στους local, Θεωρώ ότι θέλει δεν περνάγανε καλά. θέλει μια πολύ απλή συμπεριφορά. Θέλει μια Ούτε πολλά χαμόγελα Όχι, από την πλευρά μας. Ότι τύπου Ναι, δεν είναι. κανονικά. Σπέρα στον νωροκαμό. Γιατί και αυτό ψεύτικο είναι. Ναι. Και ψεύτικο. Και το καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Αυτό ισχύει σε όλα τα ταξίδια, έτσι. Δεν είναι μόνο για εκεί. Ναι.
Εγώ θα έλεγα οι πιο ωραίες χώρες ήταν αυτές οι δύο. Σίγουρα μια πολύ ιδιαίτερη εμπειρία ήταν το καρναβάλι στο Τρινιδάδ. Τρινιδάδ και τον Μπάκο, τη χώρα, τα δύο νησάκια που αποτελούν μια χώρα. Τον Μπάκο πήγες? Τον Μπάκο δεν πήγα. Εγώ δεν έχω πάει, θέλω να πάω. Που το καρναβάλι του Τρινιδάδ είναι το δεύτερο μεγαλύτερο στον κόσμο της Λατινικής Αμερικής, αν ξαναπούμε έτσι προς χάρη συντομίας, μετά του Ρίο. Ναι. Βασικά το Τρινιδάδ δεν είναι Λατινική Αμερική. Μιλάμε αγγλικά. Δεν είναι Λατινική Αμερική, ναι. Έχεις δίκιο. Γι' αυτό λέω ότι. Ναι. Τι σε αυτό το κομμάτι? Υπάρχουν τόσες πολλές παρανοήσεις που δεν ξέρει ο κόσμος. Λατινογενής γλώσσα ίσον Λατινική Αμερική. Ναι. Η αγγλική γλώσσα δεν είναι Λατινική. Το καρναβάλι του Τρινιδάδ είναι το δεύτερο μεγαλύτερο μετά του Ρίο, το περίφημο του Ρίο. Κρατάει 48 ώρες. 48 γεμάτες ώρες όμως. Πρέπει να σημαίνει 48 ώρες συνεχόμενες, όπου και να βρίσκεσαι, ακόμα και μες στην τουαλέτα σου. Να έχεις πάει για να κάνεις την ανάγκη σου και να έχεις να κρύβεσαι, ακούς σόκα. Σόκα είναι η μουσική που έχουν. Μπορείς να την περιγράψεις? Υπάρχει ένα ρούμι. Προσπαθώ να θυμηθώ ποια είναι η χειρότερη μουσική από τη σόκα. Υπάρχει ένα ρούμι στη. Πώς λέγεται? Την απέσια η σόκα. Στην Ντομινίκα. Στην Ντομινίκα πρέπει να είναι. Που λέγεται Σοκαράμα. Ναι. Και είναι 80. Σόκα είναι μια ολόκληρη κουλτούρα. Όλα αυτά είναι η παρακλάδια της ρέγγε, αλλά σε ένα πολύ άλλο πλαίσιο. Δηλαδή, η dancehall είναι το πιο γνωστό κομμάτι που μπορεί να ξέρουμε. Το σόκα είναι ουσιαστικά ξαδερφάκια με τον dancehall. Μπορεί να έχετε δει και κάτι βίντεο με κάτι χορούς που είναι ultra αισθησιακοί, θα έλεγε κάποιος να τους περιγράψει. Είναι το αντίστοιχο μπουζούκι. Το θέμα είναι ότι Έτσι δεν παρομοίαζεσαι. Ναι. Το κλαρίνι. Με αυτή την έννοια, το τσιφτετέλι μας. Να το πω έτσι, της ανατολίτικης κουλτούρας. Κάπως έτσι. Αλλά είπες αυτό για τους ούλτρα αισθησιακούς χορούς, οι οποίοι όμως καταγράφονται 48 ώρες από τηλεόραση. Γιατί 48 ώρες τηλεόραση δεν δείχνει τίποτα άλλο παρά το καρναβάλι. Και μέσα σε αυτό το καρναβάλι γίνονται διάφορα όρια τα οποία τα δείχνει η τηλεόραση. Ναι, ξέρεις, ο παππούς και η εγγονούλα μας. Τι ωραία. Κτλ. Έτσι, υπάρχουν πάρα πολλά ακόμα σκότεινα μονοπάτια στην Καραϊβική. Δεν είναι όπως το. Δεν υπάρχει μόνο το κομμάτι της κλαβιάς. Είναι περισσότερα τα σκοτεινά παρά τα φωτεινά. Ναι, βέβαια. Υπάρχει φτώχεια και όπου υπάρχει φτώχεια υπάρχει αυτό. Δηλαδή, υπάρχει πορνεία. Πορνεία, αυτό ήθελα να πω. Και με το. Δηλαδή, μια μικρή ιστορία από την Αγία Λουκία. Η Αγία Λουκία έχει κάθε Παρασκευή ένα τεράστιο street party σε 3 spots στο νησί. Στα 3 λίγο πιο μεγάλα μέρη του νησιού. Μία φορά που πήγα ήθελα να το δω αυτό το street party, οπότε μείναμε σε ένα μέρος, όχι καθόλου, σε ένα μέρος, σε ένα από τα 3 βασικά μέρη, το οποίο μέναμε, ήταν παραθαλάσσιο, ήταν ένας λόφος, μέναμε στο λόφο, άρα ήμασταν και λίγο έξω από αυτό, ενώ ήμασταν στην πόλη, τώρα 15 λεπτά περπάτημα. Και αυτό είναι ένα street party, γίνεται κάθε Παρασκευή. Πολλούνται και αγοράζονται όλα. Όλα. Δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Οι ίδιοι άνθρωποι την επόμενη μέρα που ήταν Σάββατο, με τους ίδιους ανθρώπους που ήταν Παρασκευή, πουλάγαν τις γυναίκες τους, τις κόρες τους, και επειδή ήσουν λευκός, ερχόντουσαν να τις πουλήσουν. Και το πιο μεγάλο σοκ απ' όλα, γιατί είχε πάγκους αριστερά-δεξιά στο δρόμο και είχε παντού ρούμι, spiced. Δηλαδή, παίρνανε μεγάλες νταμιτζάνες, βάζανε ρούμι από στα κτίρια που αγοράζανε μπαχάρια. Και βάζανε μπαχάρια και ζάχαρη και είχαν τα δικά τους spiced, γιατί το έχουν στην κουλτούρα. Κοτόπουλα, τζέρκ, φαγητά, αριστερά-δεξιά, χοροί, μουσικές, χαμός, άπειρος κόσμος. Και όσο μίλαγες, και δηλαδή θες ένα ρούμι, ναι, $1. Θέλεις ένα κοτόπουλο, άλλο $1. Θέλεις την ξαδέρφη μου. Ήταν λίγο έτσι. $2. Ήταν λίγο έτσι. Την άλλη μέρα, καμία σχέση. Καμία. Δεν κοίταγες αριστερά-δεξιά. Καμία. Και το πολύ μεγάλο σοκ της ίδιας μέρας ήταν σε μια προβλήτα που ήταν μια κυρία μεγάλης ηλικίας σχετικά. Έχει ο Ντάμεν Μάρλι ένα κομμάτι που λέγεται Πίμπα. Είναι το θηλυκό του PIMP. Ήταν ακριβώς αυτό. Είχε 12 με 15 κορίτσια και τα έβγαζε παρέλαση στην προβλήτα. Για να βρούνε λευκούς, ρε παιδί μου.
Οπότε μια πιο έτσι ζεστή ιστορία από αυτούς τους τόπους προς τα εκεί. Κοιτάξτε, τα νησιά της Καραϊβικής είναι ωραίοι τόποι. Έχουν πολλή κουλτούρα, έχουν πολλή ιστορία. Έχουν πολύ δράμα όμως, έχουν πολλή πίεση. Όλο αυτό βγαίνει, πρέπει να βγει προς τα έξω. Εμείς είμαστε ταξιδιώτες, δεν είμαστε τουρίστες. Οπότε υποχρεωτικά μπαίνουμε στη διαδικασία του να ανακαλύψουμε τα άσχημα του κάθε τόπου. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτοί οι τόποι είναι άσχημοι. Σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι πολύ ωραίοι. Σίγουρα το φαγητό τους είναι πάρα πολύ ωραίο. Αν και τους λείπουν πολλά βασικά πράγματα. Όπως εγώ λέω. Και αυτό κάπως. Είναι καρυδά. Και λέω τώρα και κάτι vegetable oil τώρα για μηχανή. Έχω όμως φάει στην Κούβα, ξανά θα πω στην Κούβα, γιατί θεωρώ ότι είναι μακράν το καλύτερο νησί. Το καλύτερο τόπος από όλα εκεί που έχω επισκεφτεί. Σε όλα τα θέματα και στα θέματα της κουλτούρας. Και επίσης είσαι και ήσυχος άμα πάθεις κάτι, γιατί τα νοσοκομεία τους είναι μια χαρά. Όπως έπαθα, εγώ πήγα νοσοκομείο. Και σαν ταξίδι τον Αλμπέργκη τον είχε σώσει κουβανί στις Γραναδίνες. Εμένα μου βάρεσε ένεση στον πισινό. Και για αυτό τέλος. Πώς? Αλλεργία. Κάτι τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Θέλω να πω ότι η κουλτούρα τους είναι τόσο βαθιά και τόσο μεγάλη και έχω φιλοξενηθεί σε σπίτι Κουβανών, όπου μαγειρέψαμε εκεί και η εμπειρία ήταν πραγματικά υπέροχη. Εγώ στην Τζαμάικα αντίστοιχο. Να πούμε λίγο και για το φαγητό, δηλαδή το πιο ωραίο pairing, είτε με ρούμι με τοπικό φαγητό, είτε σκέτο ένα τοπικό φαγητό που σας έχει μείνει από εκεί που σας άρεσε πολύ. Από κάποιο ταξίδι σας διαιτητά. Έχω ακούσει για το fish cake. Που είναι χάλια. Τι είναι το fish cake? Τα fish cake υπάρχουν, είναι αλήθεια, μην τα δοκιμάσετε ποτέ. Κάντε σαν να μην υπάρχουν. Εγώ θα πω ότι παρόλο που ντρέπομαι που δοκίμασα, γιατί εντάξει, προσπαθώ λίγο να είμαι με τα ζώα όσο γίνεται πιο. Δοκιμάσαμε κροκόδιλο που ήταν υπέροχος. Είναι πολύ ωραίο κροκόδιλο. Αυτό που έπιασε εσύ στον Αμαζόνιο. Όχι. Αυτό ήταν λιγότερο. Ο Αμαζόνιος είναι μια τελείως άλλη περίπτωση όμως. Ναι, καλά, δεν μετράει. Είναι μόνο του. Όχι. Και δεν θα έπρεπε να προσμετράτε και στη Βραζιλία. Ναι, μεν έχει και άλλες 6 χώρες, αλλά θα έπρεπε να είναι μόνο του. Θα έπρεπε να είναι η Αμαζονία. Κάτι. Νομίζω πάντως ότι το πιο θετικό στους ανθρώπους αυτών των τόπων είναι η αλεγκρία που έχουν στον τρόπο που ζουν, στον τρόπο που διασκεδάζουν μάλλον και στο πώς το χαίρονται πραγματικά. Απλά εσύ πρέπει να γνωρίζεις, έστω και σαν ταξιδιώτης, αν δεν είσαι πολύ πολύ καιρό εκεί, είναι ότι δεν θα σε βάλουν μέσα σε αυτό. Και αν σε βάλουν θα είναι επειδή τους έχεις πληρώσει. Δεν θα σε δεχτούν ποτέ. Οπότε κράτησε το σαν εικόνα. Μην γυρίσεις πίσω και να μας πεις αχ τι ωραία πήγα στην Κούβα ή στη Τζαμάικα ή στην Αγία Λουκία και χόρευαμε τους ντόπιους. Δεν θα σε πιστέψουμε εμείς. Ναι. Θα σε πιστέψουμε ότι τους πλήρωσες. Για να χόρεψες. Κοίτα, επίσης, εμείς οι δύο δεν θα χορεύαμε. Η Σοφία μπορεί. Η Σοφία δεν θα χόρευε. Αλλά. Μην το λες. Και εμείς μπορεί να χορεύαμε γιατί εντάξει. Έχουμε μια αλεγκρία μέσα. Είναι πιο εύκολο αν ταξιδεύουν άντρες μεταξύ τους ή mix groups, ας πούμε. Έχω ταξιδέψει και με τα δύο, πολύ μικρότερο κομμάτι και με γυναίκες στην παρέα. Δεν είναι το ίδιο άνετο όσο δύο άντρες. Γενικά θα λέγαμε ότι δυστυχώς δεν είναι τόσο άνετο για γυναίκες. Γενικά δεν είναι. Ταξιδιώτες μόνες τους. Με παρέα 2-3 ατόμων, ας πούμε, γυναίκες. Θα λέγαμε ότι δεν είναι. Δυστυχώς υπάρχουν. Είναι συντηρητικές χώρες. Η πατριαρχία υπάρχει πολύ έντονα. Ο συντηρητισμός υπάρχει πολύ έντονος. Επίσης, βασικό κομμάτι που εντάξει, υπάρχει γενικά στην Αμερική, αλλά είναι κατά κόρον στην Καραϊβική, γίνονται πάρα πολλές γεννήσεις παιδιών μονογονεϊκές. Δεν υπάρχουν ποτέ οι πατεράδες. Δηλαδή, απλά τεκνοποιούν και φυλάκια. Δεν έχει τώρα οικογένειες και τέτοια. Είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Δηλαδή, το 70% των γυναικών στην Καραϊβική, σε όλα τα μέρη που έχω πάει, τύπου 22-23 έχουν σίγουρα ένα παιδί το οποίο το μεγαλώνουν μόνες τους και μετά προσπαθούν να βρουν έναν κανονικό άνθρωπο να μπορέσουν να κάνουν μια οικογένεια για να το στηρίξουν όλο αυτό. Ωραία, τώρα επειδή σήμερα μας βρουν και πολύ από τον Άγιο Δομήνικο. Ή από τα Μπαρμπέιτο. Ανοιχτήκαμε αρκετά από το ρούμι, ξεφύγαμε, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω είναι κομμάτι όλο αυτό. Γιατί μπορεί κάποιος να μας κατηγορήσει ότι κάπου ξέφυγες και είπατε χίλια πράγματα. Θα φύγω βαρετά πράγματα. Θα μου κλείσει την εκπομπή. Εσείς δεν μιλάτε για τη Γαλλία. Εσείς. Εμείς και εσείς.
Άλλη ώρα τι κάνουμε εμείς. Όχι, εντάξει. Να σας γυρίσω λίγο στα bars Ναι. και να σας πω ποιο είναι το αγαπημένο σας είδος πελάτη και ποιο το χειρότερο που συναντάτε στα μαγαζιά. Νομίζω ότι ξέρεις την απάντηση, την ξέρουν όλοι, δεν χρειάζεται να το πούμε. Αγένεια. Αυτός που πληρώνει. Βέβαια. Τι ευγένεια. Ναι. Εννοείται. Το πρώτο και το τελευταίο πράγμα. Πρώτο και τελευταίο 100%. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ωραία, όταν ο κόσμος σας δει μετά από αυτή την εκπομπή και έρθει να σας δει είτε στο Παπαραμ είτε στο abstract ή το subject, τι θα θέλατε να έρθει να σας ρωτήσει για το ρούμι ή να μάθει για το ρούμι? Ποια θα θέλατε να είναι η προσέγγιση του απέναντι σε αυτό το απόσταγμα? Τότε θα ήθελα να έρθει και να μου πει ότι θέλω να κάτσω μπροστά στην μπάρα και να μου κάνει ένα flight. Ναι. Να δοκιμάσω 3 διαφορετικά, 4 διαφορετικά στυλ, να καταλάβω τι σημαίνουν όλα αυτά που είπες. Πρακτικά, τι σημαίνει ελαφρύ ρούμι, τι σημαίνει βαρύ, τι σημαίνει μαρτινίκ, τι σημαίνει τζαμάικα, τι σημαίνει κούβα, που είναι 3 τελείως διαφορετικά ρούμια. Τελείως διαφορετικά. Γιατί είπες ότι για όλους υπάρχει ένα ρούμι, σε όλους αρέσει το ρούμι? Το πιστεύω απόλυτα αυτό. Σε όλους αρέσει το ρούμι. Δεν υπάρχει, αν πίνεις αλκοόλ δηλαδή. Συμφωνώ απόλυτα. Το να έρθει να μου πεις ότι δεν μου αρέσει το ρούμι. 100%. Ξέρω εγώ που είναι η δουλειά μου. Δεν το έχεις βρει ακόμα. Άστο. Απλά. Είναι όπως παλιά μας λέγανε, τώρα έχει κόψει λίγο αυτό. Ότι τεκίλα, όχι δεν πίνω. Ναι, εντάξει, τώρα Ας κάνουμε θύσια. έχει βοηθήσει. Έχει αλλάξει όμως τεκίλα. Δεν είναι Το κάνει με θύση. Γενικά όλα έχουν αλλάξει. Όλος ο κόσμος αλλάζει. Και μερικά πράγματα αλλάζουν προς το καλύτερο. Εμείς εκπροσωπούμε το καλό. Σωστά. Εκπροσωπούμε αυτά που αλλάζουν προς το καλύτερο μας. Η γνώση Με την έννοια ότι και η εξέλιξη είναι μόνο καλό και δεν θεωρώ ότι αυτό είναι προς συζήτηση γενικά. Δηλαδή είναι από τα λίγα πράγματα για μένα που δεν έχουν δύο όψεις. Η γνώση και η εξέλιξη του είδους είναι μόνο καλό. Οπότε εγώ αυτό που θα μου είπε αυτό που θα του άρεσε, εγώ από αυτό που δεν θα μου άρεσε. Γιατί συμφωνώ 100% με την προσέγγιση, έτσι κι αλλιώς, αλλά και επί τούτου. Πια με την πληροφορία του ίντερνετ, που είναι εύκολο να βρεις οτιδήποτε θέλεις, ακόμα και να μην καταλαβαίνεις λέξη, και πάρα πολύ εύκολα να πω. Εγώ θα σου πω, είχα αποστηθεί στα μισά πράγματα από αυτά που μπορούσα να βρω. Okay. Πήγα στην Καραϊβική, δεν είχα ιδέα, ρε. Πήγα στο Foursquare, πρώτο αποστακτήριο που πήγα, που είναι και από τα καλύτερα για μένα που με λάσα. Ναι, στα Barbados. Δεν υπάρχει ότι δεν το έχω δει και το ξέρω. Πρώτον. ήταν καινούργια. Ναι, τελείως. Όσο καλά και να τα είχα διαβάσει. Ήμουν πολύ καλό στη θεωρία, αλλά δεν καταλάβαινα τι έβλεπα. Οπότε μου πήρε χρόνο. Και αυτό που πια δεν μου αρέσει είναι ότι έρχονται στα μπαρ ή πας εσύ σε ένα μπαρ, γιατί είμαι και καταναλωτής πέρα από άνθρωπος που εργάζομαι στο μπαρ και αγαπώ τα μπαρ και μου αρέσει να πηγαίνω στα καλά μπαρ. Που είναι λίγα, αναλογικά. Οπότε αυτό το ότι να σου πω να μου πεις και πόσο αυτό και να σου δείξω ότι ξέρω, δεν πήγα ποτέ σε κανέναν άνθρωπο που να εργάστηκε στον μπάμπα και ειδικά οι πιο παλιές φουρνιές είναι άνθρωποι όπως Κωνσταντίνος Στεφανάκης, είναι άνθρωποι οι οποίοι με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στη σταδιοδρομία μου, όποια και αν είναι αυτή. Οπότε δεν μου αρέσει καθόλου το να μπαίνουμε σε αυτό. Ούτε οφείλω να σου πω κάτι και απλά μου αρέσει να σου το πω. Κατάλαβες. Μην θες να βάλεις τον τρόπο σου. Άσε να το κάνω εγώ με τον δικό μου τρόπο. Και αν θες κάτι πολύ πολύ συγκεκριμένο, ρώτησέ με. Αν είναι να σου το πω και το ξέρω, θα το κάνω. Όσοι με ξέρουν, το ξέρουν αυτό. Αλλά ας πούμε μια πολύ γρήγορη ιστορία από ένα ταξίδι Τζαμάικα μετά που γύρισα. Ένα παιδί πολύ νέο στο χώρο που έτυχε να πάω να πιω ένα ποτό στο μπαρ του. Είχε αυτή την προσέγγιση τώρα, έλα να ανταλλάξουμε πληροφορία, άρα είμαι experts. Και δεν είμαι, πρώτα απ' όλα εγώ, άρα δεν είσαι κι εσύ. Οπότε, ναι. Και αλήθεια, επειδή όταν έγινε αυτό είχα δει 45 αποστακτήρια ήδη στην Καραϊβική, έξω από το Χάμντεν, στο αποστακτήριο, είδα γήπες τέτοιους να τρώνε ένα σκύλο. Και δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Ξανά ήμουν τσομπελόκι, πώς να το δω. Ναι. Και μου έκανε τόσο μεγάλη εντύπωση που ήθελα να το μεταφέρω. Και ο άνθρωπος ξενέρωσε. Γιατί δεν του είπα, ξέρω εγώ, ότι το Χάμντεν βάζει. Πόσες στέρες? 1870. Να απαντήσω στην ερώτηση, έχει ένα αποστακτήρα που κάνει 1870. Στο λίτρο. Εστέρες. Οι εστέρες. Αναλυτικά. Είναι ένας αποστακτήρας που είναι parts per million. Είναι δηλαδή στο 1 εκατομμύριο μόρια. Τα 1870 μόρια είναι αρωματικές. Είναι αρώματα. Μετράνε τόσο πολύ. Μόνο το Χάμντεν το κάνει. Για να καταλάβεις, ένα light ram έχει 5 με 10.
Για να καταλάβετε ποια είναι η διαφορά δηλαδή στο εύρος. Να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση, επειδή είπαμε και 200 φορές αναφέραμε τη Μαρτινίκα, ότι είναι ένα πάρα πολύ όμορφο νησί και θέλω να πω κι εγώ με τη σειρά μου ότι δεν θα είχα ανακαλύψει τα αγροτικά ρούμια, τα λεγόμενα τα agricole, άμα δεν είχα γνωρίσει τον Κωνσταντίνο. Μπορεί να τα είχα ανακαλύψει αργότερα, στην πορεία κάποια στιγμή. Αλλά με έβαλε πάρα πολύ. Χάθηκε αυτό. Όχι εξαιτίας μου. Ενώ ότι και εγώ από κάπου το πήρα. Δηλαδή ο Νίκος Αρβανίτης. Για εμένα. Ναι, αλλά και εμείς το πήραμε από τον μπαμπά. Πια δεν υπάρχει το Spirit Wise. Δεν ασχολούνται με τα αποστάγματα, ασχολούνται με clarification μόνο. Δεν ξέρουμε τίποτα άλλο στα μπαρ. Οπότε δεν θα την πάρεις. Για μένα χάθηκε αυτή η εποχή. Δηλαδή, διαφωνείς σε αυτό? Δεν διαφωνώ, όχι. Δυστυχώς όχι. Ήταν πολύ μικρό. Το επαναφέρουμε. Ήταν πολύ μικρό κομμάτι. Ξέρεις, προσπαθήσαμε πάρα πολύ να μπει καλό απόσταγμα. Πάρα πολύ. Και να το βάλουμε και στα ποτά μας και στις ροές μας. Κάποια μαγαζιά καλή ώρα πάντα το είχαν. Οι υπόλοιποι ήρθαμε μετά, δεν ήταν κανόνας καθόλου. Καθόλου. Κίτρινη τεκίλα τη λέγανε ακόμα. Άρα τι γίνεται πλέον, τι εννοείς? Ότι κοιτάμε τι πλέον, να μπουν στα μαγαζιά. Έφυγε και το κοινό και πρώτα απ' όλα έφυγε ο μπάρμαν από το απόσταγμα. Έχει πάει στην τεχνική, την οποία δεν κατέχει κιόλας. Και έχει φύγει και το κοινό των αποσταγμάτων. Ναι, και έχει μεγαλώσει το κοινό. Οπότε έχουμε άλλο κοινό, το πιο νέο κοινό πια. Ασχολείται πιο πολύ με την εικόνα, ασχολείται πιο πολύ με αυτό που κάνει αίσθηση, πιο πολύ με αυτό που κάνει εντύπωση. Οι barmen ασχολούνται μόνο με το να νομίζουν ότι είναι καλλιτέχνες τώρα ξαφνικά μέσα σε όλα. Πού ενοχλεί η τεχνική? Γιατί η τεχνική κάνετε κι εσείς και θέλω να στείλω και τους αγωνιστικούς χαιρετισμούς στο Δημήτρη το Ρούσο που είναι όλη την ώρα με κατσαρόλες και τηγάνια στα χέρια. Κλεισμένο σε ένα υπόγειο. Δεν ενοχλεί η τεχνική, ενοχλεί η ισορροπία. Αυτό ακριβώς. Θέλουμε ισορροπία να υπάρχει. Μην πάμε ότι είμαι μαζί με τους άλλους. Ναι, παιδιά, ναι. Αυτό Ο ακριβώς. Δημήτρης ξέρει και απόφαση. Ναι. Ο Δημήτρης Εννοείται. ναι. Και το μπάμπα είναι spirit wise bar και κάνει και όλες τις μοντέρνες τεχνικές. Το abstract ή το show πια επίσης. Κάνουμε κυρίως τεχνικές μεν και στη σήματα και concept και αλλά spirit wise είμαστε. Ενώ ότι μας νοιάζει τι βάζουμε μέσα. Κατάλαβες, δεν είναι η άποψη ότι... Ο κόσμος δεν ενδιαφέρει. Θα έπρεπε. Φυσικά δεν ενδιαφέρει. Η ιστορία έχει δείξει ότι δεν ενδιαφέρει. Η ιστορία στον Μπάμπα Οράμα έδειξε ότι όλο αυτό είναι ένας πολύ ωραίος κόσμος, μαγικός. Και ο κόσμος θέλει ιστορίες. Ναι, βέβαια θέλει Είναι μια ιστορία που έχεις να διηγηθείς. Κάθε απόσταγμα είναι διαφορετική ιστορία. Και ο κόσμος τις θέλει τις ιστορίες. Αλλά νομίζω ότι εγώ Οπότε εμείς πρέπει να είμαστε εκεί. Να τις δώσουμε. Φυσικά και το θέλει. Είναι λάθος να λέμε μα ο κόσμος δεν θέλει αυτό, δεν θέλει κοινό ή δεν θέλει το άλλο. Μιας και είστε εδώ και οι δύο, εφόσον έχω παρατηρήσει ότι έχουμε γυρίσει σιγά σιγά ή γυρνάμε στα classic cocktails, γιατί πρέπει να μπαίνουμε στη διαδικασία να κάνετε τεχνική επί της τεχνικής για να βγάλεις ένα classic cocktail με λίγο διαφορετική παραλλαγή? Δεν κάνουμε αυτό. Ακριβώς. Παρακαλώ. Το classic cocktail είναι classic cocktail. Είναι classic για κάποιο λόγο. Αγαπήθηκε ως έχει. Το να πατήσεις πάνω σε αυτό που κάνουμε είναι ότι πατάμε πάνω σε ένα DNA είτε γευστικά είτε τεχνικά, γιατί όλα ένα Negroni είναι, όλα ένα sour είναι, όλα ένα daisy είναι, όλα ένα highball είναι, ένα fizz, ένα collins και πάει λέγοντας. Οπότε... Να κάνω τη μετάφραση. Ναι. Εννοεί ότι υπάρχουν κατηγορίες κοκτέιλ, οι οποίες ξεκίνησαν πριν 150-200 χρόνια, όπως τα highball, τα daisy, τα fizz κτλ. Και αυτές συνεχίζουμε ακόμα να σερβίρουμε. Απλά πλέον θα κάνουμε μια τελείως άλλη τεχνική τα περισσότερα. Θα μου πεις γιατί δεν θα κάνουμε την ίδια πετυχημένη τεχνική που υπήρχαν. Εγώ θα σου πω γιατί. Ο αγαπημένος Λονδρέζος... Κονιλιάρο. Ναι, ο αγαπημένος λοιπόν Τόνι Κονιλιάρο, συνάδελφος, bartender στο Λονδίνο και ιδιοκτήτης μαγαζιών κτλ. Είπε κάποτε ότι δεν μπορώ να φανταστώ ότι όταν φύγω από αυτόν τον κόσμο θα πίνουμε με τον ίδιο τρόπο με τότε που ήρθε σε αυτόν τον κόσμο. Όπως και δεν τρώμε πλέον και με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, στα δεκαετία του 2000, ο Φεράν Ανδρεάκη, η ομάδα του και διάφοροι άλλοι. Αδερφός του. Καλλιτέχνες κουζίνας. Τα λέμε και τον Άλμπερτ. Ναι, τον γνώριζω προσωπικά. Κάνανε μια μεγάλη επανάσταση. Αυτή η επανάσταση
ήταν λογικό να αλλάξει τη ζωή μας, τον κόσμο μας, τον τρόπο που τρώμε. Αυτό ήταν και πολύ λογικό να περάσει και στον τρόπο που πίνουμε. Ναι. Εγώ θεωρώ ότι μέσα από τον πειραματισμό και όλες αυτές τις τεχνικές μπαίνουμε όλο και πιο βαθιά στο DNA αυτό που κάνουμε. Το πώς θα το χειριστούμε αυτή τη γνώση, είναι μετά ένα τελείως άλλο θέμα. Πιο σημαντικό όμως είναι να γνωρίζουμε την ιστορία και μέσα από την ιστορία γνωρίζεις το ποιος πραγματικά είσαι. Και καταλαβαίνεις ακόμα καλύτερα, το πιο σημαντικό είναι αυτό, ότι μέσα από το παρελθόν και την ιστορία καταλαβαίνεις καλύτερα τον κόσμο γύρω σου σήμερα. Οπότε το ίδιο ισχύει και με τα ποτά και τα αποστάγματα και το φαγητό και τις φιλίες και όλες τις σχέσεις μας και όλη μας τη ζωή. Ούτε ντυνόμαστε με τον ίδιο τρόπο που ντυνόμασταν παλιά. Η εξέλιξη και ο καθένας να θέλει να βάλει και την προσωπική του αρέσκεια, είτε ιδέα, είτε έκφραση, είτε οτιδήποτε και να είναι αυτό, είναι όμορφο πράγμα. Και ο κόσμος να μπορεί να εκφράζεται είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ δημιουργικό. Και αν κάποια στιγμή ξεφεύγουμε και από τα πάρα πολύ στενά όρια του ποτηριού, γιατί είναι μπαρ, δεν είναι κάτσαμε εδώ να δοκιμάσουμε αυτό, είναι ένα tasting room. Άλλο. Το μπαρ δεν είναι μόνο τα ποτά του. Είναι η αίσθηση, πρώτα απ' όλα, το περιβάλλον. Είναι οι άνθρωποι που καθορίζουν το περιβάλλον. Ναι. Και μετά είναι το design, το τι αρέσει ή τι δεν αρέσει μουσικά στον καθένα. Είναι πάρα πολλά πράγματα που κάνουν ένα μπαρ. Δεν είναι μόνο το απόσταγμα, ούτε το κοκτέιλ, ούτε το κρασί. Γι' αυτό και είναι τα πιο πολλά μαγαζιά ανέραστα, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω πώς να το πω διαφορετικά. Έχουμε πάρα πολύ ωραία μαγαζιά, με πάρα πολύ ωραίες δουλειές, με ούλτρα εκπαιδευμένο προσωπικό και άλλα είναι άψυχα. Σε ένα πολύ μεγάλο πλαίσιο και αν θέλετε διορθώστε με. Λοιπόν, είναι αυτό, θα μπορούσαμε να μιλάμε πάρα πολύ ώρα ακόμα για το room και γενικότερα. Είστε με μαγαζάτορες και ανάτορες. Έχουμε την κουλτούρα των bars, έχουμε την κουλτούρα του bartender, την κουλτούρα του επιχειρηματία. Του ταξιδιώτη. Του ταξιδιώτη φυσικά. Παίζει ρόλο και το φέρνεις πίσω. Φυσικά. Του γευσιγνώστη, είμαστε γευσιγνώστες, αποσταγμάτων. Η γαστρονομία, η υγρή γαστρονομία παραμένει, είτε και στερεή στη δικιά μου περίπτωση και στη δικιά σου με τα γλυκά. Επίσης, ενώ με το Inlovegen, το κομμάτι αυτό. Πολύ ώρα να βάλουμε μια τελεία ή άνω τελεία, θα μπορούσε να συνεχιστεί. Ας την πούμε τελεία τώρα. Τελεία. Πες την τελεία. Κουράστηκε Θάνος. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο που ήσασταν εδώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σοφία, ήταν μεγάλη χαρά. Η δική μου ήταν μεγάλη χαρά και τιμή που όχι, ήσασταν όχι. εδώ. Γράψτε μας στα σχόλια από κάτω αν θέλετε, αν έχετε κάποια ερώτηση, θα βρούμε τρόπο να την απαντήσουμε περαιτέρω. Και εννοείται μπορείτε να βρείτε και το Θάνο και τον Κωνσταντίνο στα μαγαζιά τους και στο Μπαμπαοράμ και στο... Εσένα θα δούμε τώρα, είτε abstract είτε subject, θα σου στέλνουμε ένα μήνυμα να το πεις. Δουλεύω λίγο τη διχοτόμηση αυτή την περίοδο. Απλά δεν είμαι αμοιβάμενο. Θα τον πετύχετε τέλος πάντων. Να πούμε ότι ήταν για άλλη μια φορά η Masterzen μαζί μας με τους υπέροχους συντηρητές της. Κάντε ένα like και ένα subscribe, γιατί ξέχασα να το πω στην αρχή, να μας βοηθήσετε και εμάς. Ήταν ένα έτσι πρώτο εγγένειο, θα το πω, σε αυτό το πλατό. Θα έρθουν κι άλλα, soft opening. Soft καθόλου δεν ήταν μεταξύ μας. Ίδρυσα πάρα πολλές φορές. Ήταν και πολύ soft. Θα τα πούμε και με άλλους καλεσμένους που θα φέρουν διάφορες... Έχουμε μια ιδέα που θέλουμε να μοιραστούμε μαζί σας. Μπορούμε στην επόμενη εκπομπή να είμαστε πάλι, αλλά να έχουμε και έναν άνθρωπο του κρασιού στη μέση. Ποιον? Ναι, ποιον? Ποιος θα μπορούσε. Ποιον? Κάποιον Θα μπορούσε. Θα το δεις εσύ, εντάξει. Να πούμε τι. Ωραία. Να πούμε ποιος είναι καλύτερος. Να πούμε ότι εκεί που σταματάει το κρασί ξεκινάει το ρούμι. Και τεχνικά μου το βάλεις κάτω. Φίλοι του κρασιού σας πειράζουν. Το αγαπάμε πολύ το κρασί. Πολύ, πολύ. Το γνωρίζουμε κιόλας, εγώ το γνωρίζω αρκετά καλά. πολύ. Όχι τρομερά. Έχω λίγη σχέση λόγω συναναστραφής με ανθρώπους του χώρου. Προτιμώ την πύρα από τα ζυμωμένα Εγώ προϊόντα. έχω κάνει τις σπουδές μου και με τον κύριο Λαζαράκη και με τον κύριο... πες το, σε αυτό που είπες πριν. WSPC. Ο Λαζαράκης ποιος? Και με τον Γιώργο Λούκα, ναι. Τέλεια. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς. Είμαστε Ευχαριστούμε εδώ. πάρα πολύ. Θα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Για την ώρα, να πίνετε ρούμι, να ακούτε τους ειδικούς και εδώ είμαστε εμείς. Γεια σας και στην υγεία σας. Wine, whiskey, and gin.
it roll, let it roll.